Καλησπέρα όσους μπαίνουν. Καλησπέρα αγάπη μου. Καλησπέρα Έλενα μου. Καλησπέρα Ραφαέλα μου. Χέλεν. Καλησπέρα όσους μπαίνουν. Go within. Μ' αρέσει αυτό το ονοματάκι. Έχει ένα... Καλά είμαστε κοριτσάκι μου, σε σενόμαστε. Σε σενόμαστε, ανεβαίνουν οι παλμοί. Δεν θα είναι ωραίο το καλοκαίρι. Καθόλου ωραίο. Και πού να σφίξουν οι ζέστες. Πού να σφίξουν οι ζέστες. Λοιπόν, καλώς την τη Psycho Biker. Δεν ξέρω τι φταίει. Η ψυχή μου δεν ξέρω τι φταίει και δεν είμαι. Ταχυπαλμίες, αριθμίες. Τι κάνεις εσύ κοριτσάκι μου. Καιρό έχουμε να τα πούμε, να έρθεις να πάρεις τον κόλλο σου και να έρθεις, συγγνώμη κιόλας. Όχι, δεν ξέρω. Ποιος φταίει. Έχουμε να πούμε πολλά. Να έρθεις. Όποτε θέλεις. Τον πάρεις, τον κόλλο σου, ναι. Πάντα στο γιαστέρι. Καλησπέρα Όλγα μου, καλησπέρα γλυκιά μου Όλγα. Όχι τίποτα προς τα κερά να το γυρίσω. Καλώς τους Night Shows. Καλησπέρα Λίκη μου, καλησπέρα Νίκ μου. Καλησπέρα αγάπες μου, καλησπέρα. Πώς είσαι από χτες εσύ. Καλησπέρα Χέρμες μου. Είναι ο φωτισμός. Ξέρεις, όχι, έχω υδρώσει, με έχουν πιάσει εξάψεις τώρα και έχω υδρώσει, αυτό φταίει. Καλησπέρα. Κομμάτια είσαι. Ναι ρε εσύ. Σε κάποια φάση έφυγες αεροπλάνο. Έφυγες, δηλαδή εκεί που έγινε και το live post, λέω εντάξει. Αφού θα σου έστειλα μήνυμα στη Σοφία και της λέω είναι καλά, δεν μου λέει darling μου, don't worry, he's fine. Λέω το καλό που του θέλω. Γεια σας χειροποίητες. Σε όσους μπαίνουν καλησπέρα. Σήμερα το live εδώ, έχω εξηγήσει ότι τα live εδώ στο Κάθρινος Ορειλός δεν θα είναι θεματικό όπως μιλάμε για διάφορα με το Στέλιο, είναι πιο νταρκίλα. Με επεξηγήσεις, ακόμα και πώς να φτιάχνετε πράγματα. Τι έκανες εσύ και ομόρφωνες όσο Κατερίνα μου, εγώ. Παίρνεις υμνός και εκεί θα κάνω διακοπές. Οκ. Ναι, σου πέρασε το μήνυμα. Είχα κολλήσει με το όνομα Αντέλ. Αντέλ. Καλησπέρα, χειροποίητες κατασκευές μου.
Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, τι ώρα είναι και 6 και θέλω να πεις πως μπήκαν τα κουνούπια εδώ μέσα. Α, είναι ανοιχτό το παράθυρο. Η πολίτη, δεν μ' ακούει, κανείς δεν μ' ακούει εδώ μέσα. Έχουμε το air condition και ανοιχτό το παράθυρο. Αν μ' ακούει ο άντρας μου που είναι μες στο live, Στελάκο μου, έλα να κλείσει το παράθυρο της κουζίνας. Εντάξει, έρχεται. Ρε, με φάγα τα κουνούπια. Έχουμε το air condition εδώ μέσα και κουνούπια γιατί έχουμε αυλή με δεντράκια έξω. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Λοιπόν, παιδιά, δεν υπάρχουν τα κουνούπια. Δεν υπάρχουν τα κουνούπια. Δεν υπάρχουν. Ναι, ρε γάμο το κερατό μου. Και ξέρεις τι λένε. Άκου να δεις τώρα τι λένε. Νίκ. Καλησπέρα, καλησπέρα user. Λένε ότι όσες γυναίκες πια δεν έχουν περίοδο, δεν τις τσιμπάνε τα κουνούπια. Γιατί λέει παίρνουν κάποια ορμόνη όταν η γυναίκα έχει περίοδο και παίρνουν κάποια ορμόνη το θηλυκό για να παράγει αυγά. Ψέματα. Ψέματα. Με έχουν κάνει σωρωτήρι. Και εμένα. Λοιπόν. Καλησπέρα Παναγιώτη μου, καλησπέρα. Πάμε λίγο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα μπουκάλια της μάγισσας που λέγονται, άμα ήταν και ίσο το σοφάκι μέσα τώρα θα ξέρει για το πράγμα για που λέω, γιατί είναι η προέλευση από Αγγλία αυτό. Είναι το Witch's Bottle, το μπουκάλι της μάγισσας. Μ' ακούει το κορίτσι μου, ωραία. Λοιπόν, το Witch's Bottle ή το μπουκάλι της μάγισσας είναι ένα παραδοσιακό εργαλείο λαϊκής μαγείας που χρησιμοποιείται για προστασία από αρνητικές ενέργειες, μαγείες, κατάρες, κακόβουλες προθέσεις, ψυχικές επιθέσεις και κάθε είδους πνευματική βλάβη. Να τις δώσω φυλάκια στο σοφάκι μας. Αποτελείται μία από τις πιο αρχαιότερες μορφές προστατευτικής μαγείας που συναντάμε στις ευρωπαϊκές λαϊκές παραδόσεις. Η προέλευσή της είναι από την Αγγλία. Τα πρώτα γνωστά witches bottles, καλησπέρα Artemis, εμφανίστηκαν στην Αγγλία τον 10ο και τον 16ο και 17ο αιώνα. Αρχαιολόγοι, πάρα πολλοί αρχαιολόγοι στην Αγγλία, και όχι μόνο στην Αγγλία, και στην Αμερική όταν πήγαν οι Puritans, όταν φύγαν από την Αγγλία και πήγαν στην Αμερική, στο Newfoundland που λέμε. Γεια σου Σεβάκι μου. Λοιπόν, βρήκανε πάρα πολλά οι αρχαιολόγοι. Λοιπόν, και τα βρήκανε εκατοντάδες, χιλιάδες τέτοια μπουκάλια λέει, θαμμένα κάτω από τα σπίτια, δίπλα σε τζάκι και κοντά σε εισόδους κατοικιών. Καλησπέρα Άκη μου, καλησπέρα. Πίστευαν ότι μπορούσαν να παγιδεύσουν και να εξουδετερώσουν αρνητικές ενέργειες ή κατάρες που έστελναν μάγισσες ή κακόβουλα άτομα. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν, καλησπέρα. Λοιπόν, αργότερα αυτή η πρακτική εξαπλώθηκε από την Αγγλία και στη Σκωτία, στη Γερμανία, Νορβηγία, Ιρλανδία, Φιλανδία και στην Απικιακή Αμερική. Τι περιείχε το μπουκάλι των Witch's Bottle, γιατί εγώ έχω φτιάξει δικό μου, να το ξέρετε. Εγώ έχω δικό μου. Λοιπόν, περιείχε ούρα του ατόμου που ζητούσε την προστασία, σκουριασμένα καρφιά, λυγισμένες καρφίτσες, βελόνες, αγκάθια, τρίχες στην νύχια του ανθρώπου το οποίο του κάνανε attack. Άρα είχε τα ούρα του, είχε πράγματα του DNA του. Σπασμένα γυαλιά ή καθρέφτη, ξηράφια και λεπίδες. Σπάγκο και κερί για σφάγισμα. Η πεποίθηση ήταν ότι η αρνητική ενέργεια παγιδεύεται μέσα στο μπουκάλι και καταστρέφεται.
Όταν ακούμε σήμερα τη λέξη μπουκάλι της μάγισσας, οι περισσότεροι φαντάζονται κάτι που χρησιμοποιείται από μάγισσες. Στην πραγματικότητα όμως, τα πρώτα witches bottles κατασκευόταν κυρίως από απλούς ανθρώπους που φοβόντουσαν ότι κάποιος τους είχε καταραστεί ή τους είχε κάνει μαγεία ή είχε να κάνει με το κακό το μάτι. Όπως είπα, κατά το 10ο και 17ο αιώνα η Ευρώπη βρισκόταν σε περίοδο έντονου φόβου για τη μαγεία, εποχή Μεσαίωνα. Έτσι. Οι άνθρωποι πιστεύουν ότι οι ασθένειες, η ατυχία, οι θάνατοι ζώων, ακόμα και οι αποτυχημένες σοδιές μπορούσαν να προβαίνουν από μαγικές επιθέσεις. Γι' αυτό προστατευόντουσαν και κατασκεύαζαν τα witches bottles και τα έθαβαν κάτω από το κατόφλι της πόρτας τους, μέσα στους τοίχους των σπιτιών τους, κάτω από τα τζάκια, σε στάβλους και σε χωράφια. Στη λαϊκή μαγεία θεωρούσαν, γιατί χρησιμοποιούσαν τα ούρα τους. Γιατί στη λαϊκή μαγεία θεωρούσαν ότι τα ούρα περιείχαν το ενεργειακό αποτύπωμα του ατόμου, όπως και τα νύχια του και τα μαλλιά του. Έτσι, όταν η λαϊκή ενέργεια ή η κατάρα ή η μαγεία αναζητούσε το στόχο της, έβρισκε το ενεργειακό ίχνος μέσα στο μπουκάλι και παγιδευόταν εκεί. Οι βελόνες στα καρφιά και τα αγκάθια και τα ξηράφια και τα σπασμένα γυαλιά είχαν σκοπό να τρυπήσουν, να κόψουν και να εξουδετερώσουν την αρνητική ενέργεια, μαγεία, την κατάρα κτλ. Σήμερα οι περισσότεροι χρησιμοποιούν witches bottles και κατασκευάζουν witches bottles είτε με την παλιά μέθοδο αυτή που σας είπα, που έχει μέσα ξηράφια, έχει μέσα γυαλιά, έχει καθρέφτη σπασμένο, έχει βελόνες, έχει τα ούρα του ανθρώπου, είτε με την παλιά τη μέθοδο ή κατασκευάζουν κάτι πιο weekend, πιο ελαφριάς μορφής. Δηλαδή, το χρησιμοποιούν για ενεργειακή προστασία του σπιτιού. Τοποθετείται κοντά στην είσοδο ώστε να λειτουργεί ως πνευματικό φίλτρο. Είναι η προστασία για τα medium και για τους θεραπευτές, τους ενεργειακούς θεραπευτές. Μην ξεχνάμε ότι όταν ένας διάμεσος έρχεται σε επαφή με διάφορες οντότητες, ακόμα και με ανθρώπους που έχουν αρνητική ενέργεια, τρώνε ξύλο, παιδιά. Τους έρχεται η ενέργεια, έτσι. Και οι θεραπευτές, όταν θεραπεύεις κάποιον, απορροφάει ο θεραπευτής όλη την ενέργεια αυτού που τον θεραπεύει. Ό,τι υπάρχει μέσα στο σώμα του ασθενή, του πελάτη, πείτε το πώς θέλετε, γιατί οι ενεργειακοί θεραπευτές, εντάξει, τη λέξη patient δεν τη λέμε client, έτσι. Ό,τι υπάρχει στο σώμα αρνητικό, στο μυαλό του, στο πνευματικό του επίπεδο, το απορροφάμε όλο όταν κάνουμε θεραπεία. Λοιπόν, άρα πολλά medium κατασκευάζουν witches bottles για να απορροφηθούν βαριές ενέργειες μετά από συνεδρίες. Αρέσει κάτουλα. Απορρόφηση ψυχικής αντικότητας χρησιμοποιείται σε περίοδους έντονου στρες ή συγκρούσεων μέσα στο χώρο τους ή στο σπίτια τους. Προστασία κατά τη διάρκεια πνευματικών ερευνών. Πολλοί ερευνητές παραφυσικών φαινομένων δημιουργούν προστατευτικά μπουκάλια πριν από έρευνες σε στοιχειωμένους χώρους, για να προστατευτούν να μην τη φάνε από κάποια οντότητα που υπάρχει στο χώρο. Δηλαδή κουβαλάς το witches bottle μαζί σου. Σύγχρονα witches bottles. Σήμερα πολλοί χρησιμοποιούν μαύρο αλάτι, θαλασσινό αλάτι, προστατευτικά βότανα όπως δεντρολίβανο, φασκόμηλο, λεβάντα, κρυστάλλους όπως μαύρη τουρμαλίνη, μαύρο αχάτι και άσπρο χαλαζία που χρησιμοποιείται ως ενισχυτής. Τα υπόλοιπα μαύρο, οτιδήποτε μαύρο, αχάτης, τεκτίτης, τουρμαλίνη μπαίνει μέσα, ακόμα και κόκκινο ιάσπι μπορείς να βάλεις μέσα. Ο κόκκινος ιάσπις φτιάχνει πλέγμα, ο άσπρος χαλαζίας είναι ενισχυτής και η μαύρη τουρμαλίνη και ειδικά ο μαύρος αχάτης είναι η απόλυτη προστασία. Μπορεί να βάλουν μέσα γραπτές προθέσεις, να γράψεις ότι αυτό το μπουκάλι είναι για να σε προστατεύει από διάφορα και προσωπικά αντικείμενα. Το αλάτι θεωρείται παγκόσμιο σύμβολο καθαριότητας, χρησιμοποιόταν από τους αρχαίους Έλληνες, τους Ρωμαίους, τους Εβραίους, τους Χριστιανούς, λαϊκές μαγικές παραδόσεις. Το δεντρολίβανο συνδέεται με την προστασία,
τη μνήμη, τον εξαγνισμό. Η λεβάντα συνδέεται με την ειρήνη, πνευματική ισορροπία, ψυχική ηρεμία και ψυχικά attacks και ενάντια στη χαοτική ενέργεια και χαοτική μαγεία. Το μαύρο πιπέρι χρησιμοποιείται παραδοσιακά για απομάκρυνση αρνητικότητας και σπάσιμο κατάρων και κακών εμπειριών. Λοιπόν, όταν θα φτιάξετε ένα witch's bottom, και δεν μιλάμε να το φτιάξετε όπως το παραδοσιακό μέσα με τα καρφιά, τις βελόνες, τα ούρα σας κτλ. Αυτό που σας έχω πει τώρα εδώ. Τα ξαναλέω. Μαύρο αλάτι, το οποίο μαύρο αλάτι πώς μπορείτε να το φτιάξετε. Μπορείτε να το αγοράσετε. Ναι, αυτό θα ανέβει και στο YouTube. Λοιπόν, το μαύρο αλάτι πώς φτιάχνετε. Πουλάνε μαύρο αλάτι, υπάρχει μαύρο αλάτι. Μπορείς να αγοράσεις μαύρο αλάτι, γιατί πολλοί κόσμος χρησιμοποιεί μαύρο αλάτι στο φαγητό του. Αλλά μπορεί να το φτιάξεις και εσύ, να πάρεις αλάτι, να κάψεις ένα κάρβουνο και να το κάνεις μίξ. Αυτό είναι μαύρο αλάτι. Έχεις μαύρο αλάτι. Θαλασσινό αλάτι ή χοντρό αλάτι, δεντρολίβανο, φασκόμηλο, λεβάντα, τους κρυστάλλους που σας είπα, άσπρος χαλαζίας, κόκκινος ιάσπης, μαύρη τουρμαλίνη, μαύρο οψίδιανο, μαύρο αχάτι, ειδικά μαύρος αχάτης, γραπτές προθέσεις γιατί το θέλεις, για προστασία, για ευημερία, για ενάντια σε αρνητικές ενέργειες κτλ. Και προσωπικά σου αντικείμενα αν θες να βάλεις κάτι προσωπικό σου μέσα, για να το κάνεις πιο δυνατό. Έτσι. Λοιπόν, προστατεύει το άτομο και το χώρο από αρνητικές επιρροές. Πιστεύετε ότι αντανακλά την αρνητικότητα πίσω στην πηγή της. Δηλαδή, όποιος σου στέλνει. Εγώ αναρωτιέμαι άμα σε τσιμπήσει κανένα καρούμπαλο, τι του λες με αυτό. Αυτός είναι ο Παναγιώτης τώρα. Δεν κατάλαβα τι είπε. Λοιπόν, πάμε. Πιστεύετε ότι αντανακλά την αρνητικότητα πίσω στην πηγή της. Βοηθά στην απομάκρυνση ανεπιθύμητων ενεργειών. Μπορεί να δημιουργηθεί με πρόθεση αυθονίας, να φέρει και λεφτά. Ορισμένοι το χρησιμοποιούν για την προσέλκυση υγιών σχέσεων και στο γάμο τους. Χρησιμοποιείται σε πνευματική συναισθηματική θεραπεία. Πώς να φτιάξετε ένα προστατευτικό witch's bottom. Θα χρειαστείτε ένα γυάλινο βαζάκι με καπάκι, το οποίο θα το έχετε πλύνει με νεράκι τρεχούμενο και θα το έχετε σκουπίσει καλά. Θα χρειαστείτε θαλασσινό αλάτι, μαύρο αλάτι, δεντρολίβανο, μαύρο πιπέρι, τους κρυστάλλους που είπαμε, προαιρετικά, αν θέλετε, και βάζετε και ένα χαρτί μέσα που γράφετε με μπλε στυλό, όχι κόκκινο. Το κόκκινο φέρνει κάτι γρήγορο, φέρνει και βία, έχει να κάνει και με το ερωτικό δέσιμο κτλ. Με ένα μπλε, γιατί το μπλε είναι η απόλυτη προστασία. Με ένα μπλε στυλό γράφετε κάτω την πρόθεσή σας γιατί το θέλετε να το κάνει. Άρα η διαδικασία είναι, καθαρικά το βάζω με λιβάνι ή σιτάρι, γράψτε την πρόθεσή σας σε ένα χαρτί με μπλε στυλό και το χαρτί θα το διπλώσετε προς εσάς, γιατί το θέλετε να έρθει σε εσάς, η προστασία. Όταν διπλώνετε κάτι προς τα έξω, το διώχνετε. Όταν θέλετε να φέρετε κάτι, όχι, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν κατάρα. Δεν είναι για κατάρα. Είναι δικό σου μπουκάλι. Το φτιάχνεις για δικιά σου προστασία. Ενάντια στις κατάρες. Ενάντια στη μαγεία. Ενάντια στην κακή πρόθεση. Ενάντια στο να σου κάνουν σάκι κατάκ. Ενάντια. Κολλάει το like, το live, δεν πειράζει. Λοιπόν, τι βάζουμε μέσα, τα υλικά, πάμε πάλι. Αναστασία, δεν προσέχεις το μάθημα. Είσαι από την αρχή εδώ και δεν προσέχεις, θα φας 0. 0. Λοιπόν, πάμε πάλι. Μαύρο αλάτι. Θαλασσινό αλάτι. Κάντε χοντρό αλάτι. Έτσι. Προστατευτικά βότανα όπως δεντρολίβανο, φασκόμηλο, λεβάντα. Κρυστάλλους όπως άσπρος χαλαζίας, μαύρος αχάτης. Εγώ θα βάζα μαύρο αχάτι. Γραπτές προθέσεις και προσωπικό σου αντικείμενα άμα θέλετε. Δεν πάνε να κάνουν.
Εντάξει, εντάξει Αναστασία μου, δεν υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, άρα βοηθάει. Προστατεύει το άτομο, Παναγιώτη δώσε σημασία, θα φας και εσύ 0 σήμερα. Προστατεύει το άτομο και το χώρο από αρνητικές επιρροές. Αντανακλά την αρνητικότητα πίσω στην πηγή της. Δηλαδή, αν κάποιος σε καταργέται, αν κάποιος σου κάνει μαγεία, αν κάποιος σου στέλνει βούντου χούντου ή σου στέλνει αρνητικότητα στο φουλ, πάει πίσω στην πηγή. Παγιδεύεται εκεί και πάει πίσω στην πηγή. Μπορεί να δημιουργηθεί για πρόθεση αυθονίας. Βοηθάει στην απομάκρυνση των απευθύμητων ενεργειών. Ορισμένοι το χρησιμοποιούν και για την προσέλκυση υγιών σχέσεων και οικογενειακών σχέσεων. Το μπουκάλι με τα αλάτια και το δεντρολίβο λειτουργεί σαν ενεργειακό φίλτρο, απορροφά το κακό. Μπράβο. Λοιπόν, πώς θα το φτιάξετε? Αφήστε με τώρα να σας πω πώς θα το φτιάξετε. Τέλος. Λοιπόν, ένα γυάλινο βαζάκι, καθαρό. Δεν χρειάζεται να είναι ολοκένουργιο. Λοιπόν, καμιά νυχτερίδα, φίλοι, κοκόδιλο, κάτι θα του στείλω. Κάτι θα του στείλω, μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, ένα γυάλινο βαζάκι καθαρό, πλυμμένο, θαλασσινό αλάτι, μαύρο αλάτι, δεντρολίβανο, φασκόμηλο, αυτά που είπαμε τα υλικά, μαύρο πιπέρι, τους κρυστάλλους σου και ένα χαρτί, όπως είπαμε, την πρόθεσή σας, με μπλε στυλό γραμμένο, το τι το θέλετε, γιατί το θέλετε και το τυλίγετε το χαρτί προς εσάς. Καθαρίστε ενεργειακά το βάζο με λιβάνι ή στικάκι, γράψτε την πρόθεσή σας. Αφού την έχετε διπλώσει μπροστά εσάς, τοποθετείτε το χαρτί μέσα. Προσθέσετε τα βότανα και το αλάτι και τα αλάτια. Προσθέσετε τους κρυστάλλους. Σφραγίζετε το βάζο, το κλείνετε με ένα καπάκι του, το καπάκι, και βάζετε και ένα σπάγκο γύρω-γύρω. Και άμα θέλετε, γιατί τα παλιά χρόνια το σφραγίζανε με ένα σπάγκο και βάζανε και ένα κερί από πάνω, μελισσοκέρι, γιατί δεν υπήρχαν μαύρα κεριά, άσπρα κεριά, κόκκινα κεριά και σκατά κεριά. Τις παλιές εποχές δεν υπήρχαν χρωματιστά κεριά, υπήρχαν κεριά που φτιαχνόντουσαν από ήταν μελισσοκέρια. Βάζεις και τα βάζανε μέσα με διάφορα βότανα. Βάζεις και το κερί από πάνω για να το σφραγίσει, γιατί έτσι το σφραγίζεις. Λοιπόν, και δηλώνεις την πρόθεσή σου δυνατά. Και το βάζεις κοντά στην είσοδο του σπιτιού σου ή στον κήπο σου ή κάπου που να είναι στην είσοδο του σπιτιού που μπαίνει ο καθένας μέσα στο σπίτι σου. Λοιπόν, μπορείτε... Καλησπέρα Dark Mother, καλησπέρα μωρό μου. Ωραία. Ρε Παναγιώτη, αυτό δεν λέω τώρα. Δεν λέω για το Witch's Ball, δεν ήσουν εδώ από την αρχή. Λοιπόν, πάμε. Ο καθένας μπορεί να πει ό,τι θέλει όταν θα το φτιάξει. Καλησπέρα Μάρκο. Λοιπόν, μπορείτε να πείτε απλά λόγια. Πολύ απλά λόγια. Εγώ παραδείγματος χάρη όταν το έχω φτιάξει, έχω πει οι δηλώσεις δηλαδή. Έλα να σου πω μια δήλωση ρε Αναστασία. Φτιάχνω αυτό το δοχείο φρουρό μέσα στο χώρο μου. Να διώχνει το κακό και κάθε μαύρο φόρο. Κάθε κοφτερή του άκρη, μέσα στο γυαλί κλεισμένη, αρνητικότητα και κουτσοβολιό, να πιάνει, να μαραίνει. Ό,τι βλαβερό κοιτάζει εμένα και αυτό το σπίτι, να το απορροφά βαθιά, στου βάζω το πυθμένα. Και να αντανακλά ειρήνη, γαλήνη στον αέρα. Να με κρατάει ασφαλή τη νύχτα και τη μέρα. Το δοχείο αυτό ξυπνάει, η δύναμη του αρχίζει, η δική μου προστασία πλέον το σφραγίζει. Με αυτά τα περιεχόμενα μέσα σε αυτό το δοχείο, κανένα κακό εδώ να μην φανεί. Γύρισε το φθόνο, σπάσε την κακία και τη μαγεία, προσάδεψε το σπίτι μου αυτό με γαλήνη και υγεία. Καθώς σφραγίζω το δοχείο αυτό καλά, η προστασία αυτή θα κρατήσει παντοτινά. Όπως είναι η θέλησή μου, έτσι και ας γίνει. Σου είπα τώρα ένα μικρό. Λοιπόν, αυτό θα ανέβει πάνω. Αναστασία θα ανέβει πάνω, μην αγχώνεσαι. Και αν το θέλεις, εγώ μπορώ να σου στείλω τη μικρή ρήμα αυτή.
Αλλά καλό θα είναι να βάζουμε τα δικά μας λόγια, γιατί γίνεται πιο δυνατό. Μπορεί να πάρεις αυτό και να το βασίσεις πάνω εκεί και να γράψεις και δικά σου λόγια. Θα ανέβει στο YouTube. Ναι. Θα το αλλάξεις εσύ με όσα θέλεις. Μπορεί να θέλεις να βάλεις για αγάπη, να βάλεις για προστασία, να βάλεις για λεφτά, να βάλεις για ηρεμία. Αυτή είναι η βάση, το παραδοσιακό ξόρκι, είναι παραδοσιακό, που το λέγανε οι παλιές οι μάγισσες της εποχής εκείνης του Μεσαίωνα, που το λέγανε, όχι μόνο οι μάγισσες, που το λέγανε. Όπως είπα στην αρχή, δεν το φτιάχνανε απλά μάγισσες, το φτιάχνανε ο κόσμος όλος, γιατί φοβόντουσαν τον Μεσαίωνα ότι τρώγανε συνέχεια μαγεία. Λοιπόν, θα σας το στείλω. Παιδιά, θα ανέβει πάνω, θα ανέβει στο YouTube, θα σας το στείλω κιόλας. Αυτό είναι το βασικό. And we have to focus on what we want when we do it, isn't it? Ναι, Σελήνη. Focus. Σωστά, Σελήνη. Έχεις μάθει. Λοιπόν, εάν κάποιος έχει κάνει το λεγόμενο ξινό βάζο, σου πω μπορούμε να διώξουμε την κατάρα. Δεν το ξέρω το ξινό βάζο. Hex Kursja. Οκ. Βάζο κατάρας. Φτιάχνεις το δικό σου το δικό σου το βάζο, το witches bottle που λέμε, για αυτό το πράγμα. Συγκεκριμένη μέρα. Ωραία μέρα για να φτιάξεις, που ευνοεί αυτό το πράγμα, είναι η Δευτέρα. Η Δευτέρα που είναι η μέρα Σελήνης. Είναι η μέρα Σελήνης και μπορεί να βρεις και πλανητικές ώρες. Αν μπεις στο Google, μπορείς να βρεις την πλανητική ώρα της Σελήνης και να το φτιάξεις. Έτσι κάνανε οι αρχαίοι. Λοιπόν, καλησπέρα. Πάμε τώρα. Ποιος ξέρει να πει για το Florida Water? Πάμε για το Florida Water. Έτσι λέγεται. Νερό της Φλόριδας. Και δεν έχει καμία σχέση με τη Φλόριντα την Αμερική, έτσι. Το Florida Water είναι ένα αρωματικό πνευματικό νερό ή κολόνια που χρησιμοποιεί για καθαρισμό, ευλογία, προστασία και πνευματική εργασία. Το Florida Water δεν ξεκίνησε ως πνευματικό εργαλείο. Αρχικά ήταν αρωματική κολόνια. Μυρίζει σαν τη δικιά μας τη μυρτό. Έχω φτιάξει και Florida Water, αν το ξέρετε. Το 10ο αιώνα οι πνευματιστές ανακάλυψαν ότι το άρωμα αυτό, του Florida Water, δημιουργούσε αίσθηση καθαριότητας και ανανέωσης. Σταδιακά ενσωματώθηκε σε πνευματικές συνεδρίες, σε χούντου, σε εσπιριτίζιμο, σανταρία, τη μαγεία της Σανταρία, και λαϊκή μαγεία της Καραϊβικής. Πολλά medium χρησιμοποιούν το Florida Water πριν από τις συνεδρίες για να καθαρίσουν την άβρα τους, μετά από συνεδρίες για να απομακρύνουν ξένες ενέργειες που δεν είναι δικές τους ή από το χώρο τους, για εξαγνισμό του χώρου και σε αντικείμενα για καθαρισμό των καρτών, ταρό, εκκρεμών και κρυστάλλων. Πώς να χρησιμοποιήσεις το Florida Water? Στο σπίτι ρίχνεις λίγες σταγόνες σε ένα κουβά νερό και σπουκαρίζεις. Στην είσοδο ραντίζεις το κατόφλι σου. Στο βωμό σου καθαρίζεις τα αντικείμενα πριν από κάθε εργασία. Στα χέρια λίγες σταγόνες πριν από διαλογισμό ή ανάγνωση των καρτών. Όποτε θέλεις να είναι το εγκρεμές με τους ράλφους. Παρά το όνομά του δεν προέρχεται από την πολιτεία της Φλόριδας. Η προέλευσή του είναι Murray και Landman. Το Florida Water δημιουργήθηκε στις αρχές του 10ου αιώνα και έγινε δημοφιλές μέσω της εταιρείας Murray και Landman. Το όνομα συνδέεται με το θρύλο της πηγής της νεότητας που σχετίζεται με τη Φλόριντα. Χρησιμοποιήθηκε, όπως είπα, ευρέως σε πνευματικές και χρησιμοποιείται ακόμα σε πνευματιστικές πρακτικές, χούντου, λαϊκή μαγεία, το εσπιριτισμό, σανταρία και πνευματικές εκκλησίες, γιατί υπάρχουν στο εξωτερικό πάρα πολλές πνευματικές εκκλησίες. Έχουν σκάσει 42 μηνύματα, κάτσε να πάω να τα δω. Μισό λεπτάκι. Το Witch's Bottle καλό θα είναι να γίνεται νίκμου σε χάση.
και όχι σε γέμιση. Γιατί θες να διώξεις, το θες για προστασία. Όταν θες να κάνεις κάτι προστασία ενάντια αν θες να το κάνεις για προστασία ενάντια σε κακόβουλα πράγματα, θα το κάνεις σε χάση. Αν θες να φέρεις αυθονία, αγάπη και τα λοιπά στο witches μπορώ σου, θα το κάνεις σε πανσέλινο. Ναι, αν θες να το κάνεις για την οικογένειά σου, το καθένα ξεχωριστά. Ένα το μήνα δεν πιάνεται, γιατί να κάνεις ένα θέλεις, δεν θες άλλο. Πού τα τοποθετούμε, στην είσοδο της πόρτας σου. Πρώτη του μήνα. Πρώτη του μήνα. Καλησπέρα Τζίμι. Καλησπέρα Τζίμι. Λοιπόν, κάτσε να δω παίζει τεράστιο ρόλο σε ποια βάση της σελήνης, θα επιλέξει σε ποιο ζώδιο βρίσκεται. Δεν έχει να κάνει με το ζώδιο, δεν μην μπερδεύεις τα ζώδια Παναγιώτη. Έχει να κάνει με τη φάση της σελήνης, αλλά μην μπερδεύεις τα ζώδια αγάπη μου. Έχει να κάνει με τις πλανητικές μέρες. Λοιπόν, καλησπέρα Κορνήλια. Εμένα πάτησε Στέλιο, όχι Στέλιο. Λοιπόν, πάμε. Γενική πανσέλινος μόνο για... στο να κάνεις Florida Water, Κωνσταντίνα μου, μπράβο. Λοιπόν, πάμε τώρα. Πάμε. Ωραία. Έφτασα στα μηνύματα στο τέλος. Πάμε τώρα. Λοιπόν, πνευματικές και μαγικές χρήσεις του Florida Water. Απομακρύνει βαριές και στάσιμες ενέργειες. Κάνει ενεργειακό καθαρισμό. Καθαρίζει βωμούς και προσφορές. Ναι, οι πλανητικές ημέρες και ώρες θεωρούνται πιο σημαντικές για την καθημερινή πρακτική από το ζώδιο, Παναγιώτη μου. Ισχύει. Όχι, πάρη μου, συνταγή για ξόρκι σας λέω. Για να φτιάξετε Florida Water. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η Κωνσταντίνα ξέρει από την Κύπρο, ξέρει το κορίτσι, ξέρει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Τι κάνει το Florida Water? Είπαμε, ενεργειακός καθαρισμός, απομακρύνει βαριές και στάσιμες ενέργειες. Χρησιμοποιείται πριν από τελετουργίες. Εργασία με προγόνους. Άμα θέλετε να μιλήσετε με τους προγόνους σας, καθαρίζει βωμούς και προσφορές. Ανάπτυξη ψυχικών ικανοτήτων. Πολλά medium το χρησιμοποιούν πριν από συνεδρίες. Ευλογία της κατοικίας. Ραντίζεται σε διάφορα σημεία του σπιτιού σου. Καθαρισμός της άβρας. Εφαρμόζεται ελαφρά στα χέρια στο σώμα. Καθαρισμός των εργαλείων. Χρησιμοποιείται σε κάρτες φθαρό, κρυστάλλους και άλλα πνευματικά εργαλεία. Τα divination tools που λέμε. Παραδοσιακά συστατικά για να φτιάξετε ένα Florida Water. Έτσι. Λοιπόν, αλκοόλι από το φαρμακείο. Να είναι ή βότκα. Βότκα είναι το best. Βάζετε βότκα. Βότκα μπιέτ, έτσι, βάζετε τη βότκα παιδιά και είναι καθαρή βότκα, θα βάλετε καθαρή βότκα, έτσι, είναι alcohol proof, κάνει θαύματα. Λοιπόν, φλούδες από πορτοκάλι, φλούδες λεμόνι, περγαμόντο, φλούδες από περγαμόντο και αν δεν έρχεται περγαμόντο βάζετε θέριο έλαιο, αν δεν, όχι δεν το πίνεις αυτό ρε χαμένο, το χρησιμοποιείς για να κάνεις σπρέι. Λοιπόν, αλκοόλι, φλούδες ποκάλι, φλούδες λεμονιού, περγαμόντο φλούδες, λεβάντα αποξηραμένη, γαρίφαλα, κανέλα και ροδοπέταλα. Όχι, δεν πρέπει να είναι αποξηραμένες. Λοιπόν, βάζετε και ξύλα κανέλας μέσα και τα ροδοπέταλα. Τοποθετείτε όλα τα υλικά, είπαμε, βότκα ή καθαρή αλκοόλη, φλούδες πορτοκαλιού, φλούδες λεμονιού, λεβάντα, ξυλάκια κανέλας, γαρίφαλα, ροδοπέταλα και από περγαμόντο μπορείς να βάλεις και φλούδα από περγαμόντο. Εάν δεν μπορείς να βρεις
φλούδες, μπορείς να βάλεις και το αιθέριο έλαιο. Από 15 σταγόνες το καθένα, έτσι, 15 σταγόνες αιθέριο έλαιο πορτοκάλι, 15 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεμόνι, μετά από 15 λεβάντα, από 15 κανέλα, γαρίφαλα, αλλά εγώ συνιστώ να βάζετε μέσα το πορτοκάλι, τη φλούδα του, το λεμόνι, δίνει το δικό του έλαιο. Είναι πολύ πιο, η αλκοόλη τραβάει τα έλαια χωρίς να έχουν επεξεργαστεί, όπως επεξεργάζονται στα αιθέρια έλαια. Είναι pure. Λοιπόν, και όλα φρέσκα, παιδιά. Εκτός από το ξυλάκι της κανέλας και τα γαρίφαλα. Λοιπόν, τα τοποθετείτε όλα σε γυάλινο βαζάκι, αφού το έχετε καθαρίσει και αυτό με στικάκι ή με λιβάνι. Καλύβετε, τοποθετείτε όλα τα υλικά. Τι φλούδες, τη λεβάντα, τα ξυλάκια, της κανέλας, τη γαρίφαλα, ροδοπέταλα. Τα καλύπτετε με αλκοόλι μέχρι πάνω, σφραγίζετε το βάζο, το κλείνετε το βαζάκι σας, το αφήνετε να οριμάσει 2 με 4 εβδομάδες, εγώ το αφήνω 6 εβδομάδες. Σουρώνει στο υγρό και το μεταφέρετε σε μπουκάλι χρήσης και είναι έτοιμο. Έτοιμο κι αυτό. Τι τα κάνουμε αυτά, Κατερίνα μου? Η κανέλα που προσκαλεί και ανοίγει και ενέργεια, γι' αυτό μπαίνει, ναι. Περίμενε. Οι φρούτες πρέπει να είναι αποξηραμένες, όχι. Λοιπόν. Βίκυ μου, θα τα ανεβάσω στο YouTube για να μην τα ξαναλέω. Ναι, θα σου πω κάτι. Σε μαγαζιά ευεξίας τα έχουνε. Εγώ ξέρω τι βάζουν εκεί μέσα όμως. Σε μαγαζιά ευεξίας, ρε Παναγιώτη, μπορεί να έχουν και witches bottles και Florida water και κασκαρίλα και τα πάντα. Ξέρω με τι πρόθεση το έχουν φτιάξει. Ή αν πιασόταν εκείνη την ώρα η άλλη και τα φτιάχνε. Ή αν είχε νεύρα με τον κόμενο γιατί δεν της έκατσε. Ή αν είχε νεύρα, δεν ξέρω κι εγώ. Όχι βέβαια. Δεν έχει φορές να το φτιάξω εγώ, που θα βάλω αγνές προθέσεις μέσα. Τις δικές μου τις προθέσεις. Τέλος. Ναι, σε σκοτεινό σημείο. Τα βάζεις σε σκοτεινό σημείο, Μάριον. Έτσι, εγώ το βάζω για 6 εβδομάδες. Αυτό κάνουμε και στο Spring Equinox με νερό, νομίζω, και το κοχλάζουμε να καθαρίσουμε το σπίτι και να τα ετοιμάσουμε. Και εγώ το κάνω αυτό, Κωνσταντίνα μου. Τα βάζω όλα μέσα και ρόδι βάζω μέσα και τα πάντα. Και στο Spring Equinox και στο ηλιοστάσιο. Ναι, όχι έτοιμα. Όχι έτοιμα, Παναγιώτη μου, ποτέ έτοιμα. Ποτέ. Ποτέ. Τι εννοώ ροδοπέταλα? Ρεσεύει. Τριαντάφυλλο. Λέγεται και ρόδι το τριαντάφυλλο, μωρή. Τα πέταλα από το τριαντάφυλλο. Ρεσεύει. Πάμε τώρα. Λοιπόν, το μεταφέρετε τσίπουρο με γλυκάνισο που ο αστεροειδής είναι τόσο ωφέλιμος. Ναι, μπορείς να βάλεις. Γιατί και ο γλυκάνισος έχει τις πνευματικές και μαγικές του ιδιότητες. Και θα σου πω αμέσως, λοιπόν, κάντε μία παύση όλοι σας παρακαλώ. Να βρω. Λοιπόν, θα σου πω τι έχει ο γλυκάνισος. Περίμενε λίγο. Γιατί δεν τα θυμάμαι, κάτσε να τα βρω λίγο στα κοιτάπια μου. Μη γράφετε, δεν σας προλαβαίνω, μισό. Ο γλυκάνισος και ιδιαίτερα ο αστεροειδής συνδέεται στενά με εναλλακτική παράδοση. Πιστεύετε ότι προσφέρει προστασία από αρνητικές ενέργειες, προσελκύει την καλή τύχη και ενισχύει την διαίσθηση. Λοιπόν, είναι ενίσχυση πνευματικότητας, χρησιμοποιείται συχνά ως θύμιαμα
για την αύξηση των ψυχικών και μαντικών ικανοτήτων, καθώς και για βαθύτερο διαλογισμό. Για προστασία τοποθετείται σε φυλακτά ή κοντά στις πόρτες για να κρατά μακριά το κακό μάτι και την αρνητικότητα. Προσελκύει την τύχη. Θεωρείται μαγνήτης ευημέρειας και πλούτου σε διάφορες λαογραφικές πρακτικές. Είναι ένα απολαυστικό ορόφημα. Σπόροι γλυκάνισου συνδυάζονται συχνά με βότανα όπως το θυμάρι, τη ρίγανη για να δημιουργήσουν τονωτικά οροφήματα. Πέρα από τη μαγική του διάσταση, ο γλυκάνισος διαθέτει ισχυρές αποδειγμένες θεραπευτικές ιδιότητες. Αυτά. Λοιπόν, άρα μπορείς να κάνεις και με γλυκάνισο. Και το τσίπουρο. Έτσι. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, νένες μου, Μάικ. Λοιπόν, πάμε. Μπορείς να βάλεις τσίπουρο. Εμείς έχουμε και τα τριαντάφυλλα στην Κύπρο που κάνουμε το ροδόσταγμα που έχει. Κωνσταντίνα, θέλω. Νίκο. Το κορυφαίο βόταρο που θεωρείται ο απόλυτος προστάτης ενάντια σε κατάρας, μαγεία και το κακομάτι είναι ο απίγανος. Ναι. Λέγεται ο καταραμένος, ο εξορκισμένος στην Κρήτη. Πάμε τώρα. Κοίτα, αν θες να το κάνεις παραδοσιακά, Αναστασία μου, το κάνεις όπως το λέμε τώρα. Ορίστε, ο σένσεϊ μου στο Σιλάτε έκανε διαλογισμό με γλυκάνισο. Ορίστε. Λοιπόν, πάμε. Η δάφνη μπορεί να χρησιμοποιηθεί για άλλα πράγματα. Αλλά τα βασικά είναι αυτό, για να σου μυρίσει όμορφα. Ναι, ροδόσταγμα, οπωσδήποτε. Λοιπόν, όπως είπα, το βάζετε τα υλικά σας όλα σε γυάλινο βάζο, καλύψτε με αλκοόλι, σφραγίστε το βάζο, άφηστε το να ορομάσει 2 με 6 εβδομάδες, σουρώστε το υγρό, μεταφέρετε σε μπουκάλι χρήσης. Εγώ το έχω σε μπουκάλι σπρέι. Πολλοί το ευλογούν ή τον ενεργοποιούν πνευματικά κατά τη διάρκεια της Παρασκευής. Όχι Παρασκευή την ημέρα, όταν το φτιάχνουν. Για το Florida Water, πολλές παραδόσεις συνοδεύουν την Παρασκευή τη χρήση του με προσευχές, ευλογίες ή δηλώσεις πρόθεσης. Δεν υπάρχει μια συγκεκριμένη και υποχρεωτική φράση που να χρησιμοποιούν όλοι. Όταν το παρασκευάζεις, πολλοί λένε μια ευλογία πάνω από το βάζο που λέει «Ευλογώ αυτό το νερό για καθαρισμό, προστασία, ειρήνη και πνευματική αρμονία». Ήθελε να απομακρύνει κάθε αρνητική επιρροή και να φέρει φως, αγάπη και ευλογία. Άλλοι κρατούν τα χέρια τους πάνω από το βάζο και αρωματίζονται λευκό ή χρυσό φως να γεμίζει το υγρό. Καθώς ραντίζουν το Florida Water στο χώρο τους, αφού το φτιάξεις και είναι έτοιμο, μπορείς να πεις κάθε αρνητική ενέργεια σου αποχωρήσει από αυτό το χώρο, ήθελε να παραμείνει μόνο η ειρήνη, η αγάπη και το φως. Σας δίνω μόνο παραδείγματα. Εγώ βάζω μέσα να φύγει οτιδήποτε αρνητικό και μυερό, οτιδήποτε κατάρα, αρνητική ενέργεια, οτιδήποτε επίθεση, εγώ βάζω και δικά μου. Έτσι. Ή καθαρίζω και ευλογώ αυτό το χώρο, ήθελε να προστατεύεται από κάθε βλάβη και αρνητικότητα. Λοιπόν, ή ήθε το σώμα, ο νους και το πνεύμα μου να καθαριστούν και να βρίσκονται σε αρμονία. Εργάζομαι μόνο με αγάπη, φως και αγαθές υποθέσεις. Όταν το φτιάχνανε τα παλιά τα χρόνια, και ακόμα και τώρα αν πάτε στην Καραϊβική, στην Αϊτή, όταν το φτιάχνουν το Florida Water, πολλές από αυτές που τις βλέπετε εκεί στην Τζαμάικα, στην Αϊτή, θα χρησιμοποιήσουν το Πάτερ ημών, τον ψαλμό 23, τον ψαλμό 91 για προστασία και προσευχές προς τους αγγέλους και στους προγόνους. Στις πνευματιστικές συγκεντρώσεις του 19ου αιώνα, αρκετά medium χρησιμοποιούσαν Florida Water πριν από τις συνεδρίες, όχι επειδή πιστεύουν ότι είχε μαγική δύναμη από μόνο του, αλλά επειδή θεωρούσαν ότι το άρωμα και η τελετουργική χρήση του βοηθούσαν στη δημιουργία ενός καθαρού και ιερού χώρου για την εργασία τους. Γιατί όντως, αν το μυρίσετε, μυρίζει καθαριότητα. Είναι απίστευτη η μυρωδιά. Όποιος θυμάται τη μυρτό, αυτή τη μυρωδιά του λεμονιού, έτσι μυρίζει. Έτσι, για τους περισσότερους χρήστες στο Florida Water, η πρόθεση, η προσευχή και η ευλογία θεωρούνται σημαντικότερες από οποιαδήποτε συγκεκριμένη μαγική λέξη. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχετε γράψει. Οι κάχτοι κάνουνε. Οι κάχτοι δεν κάνουν στο σπίτι, πάρη μου.
Δεν κάνουν οι κάκτη, μην έχετε κάκτους μες στο σπίτι σας. Είναι, είναι γλουσουζιά οι κάκτη. Φέρνουν αρνητικότητα. Τα αγκάθια τους φέρνουν, λέει, αρνητικότητα. Καλησπέρα, Βίκη μου. Είναι διαφορετικά, Κωνσταντίνα μου. Σε ευχαριστώ που μίλησες για το Moonwater. Είναι εντελώς διαφορετικές χρήσεις και μου έδωσες θέμα για την άλλη εβδομάδα, αγάπη μου. Μου έδωσες θέμα για την άλλη εβδομάδα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Κωνσταντίνα. Thank you. Για όλα τα Moonwater και τις χρήσεις τους. Μπράβο, μάτια μου. Η αυλή. Ναι, έξω στην αυλή δεν πειράζουν οι κάκτοι, γιατί θα σου πω, έξω στην αυλή, αν υπάρχουν οι κάκτοι, οτιδήποτε αρνητικό έρχεται, πέφτει πάνω του, το κόβει. Όχι μέσα στο σπίτι. Γιατί μέσα στο σπίτι σου, οτιδήποτε θες να φέρεις, καλό, αγάπη, ο κάκτος δημιουργεί τσακωμούς και τέτοια πράγματα. Έξω στην αυλή δεν σε νοιάζει, είναι σαν τον απίγανο, τον έχεις έξω στην αυλή σου. Μπορείτε να φτιάξετε μπουκάκι με αντίστοιχα υλικά για αντίστοιχο αποτέλεσμα, ναι. Δεν λέει τι πάνε. Οκ, μέσα δεν έχουμε, εντάξει. Αφού δεν έχετε μέσα, εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα. Ποιος ξέρει τι είναι η κασκαρίλα? Είναι ισπανικό. Έτσι. Και το χρησιμοποιούν πολύ οι μπρούχες. Και στο Μεξικό. Φυλάκια στο... Κασκαρίλα, πάρει μου, ναι. Φυλάκια στον μπεμπέ σου. Στους άντρες σου. Λοιπόν, η κασκαρίλα είναι μια ιερά προστατευτική σκόνη που κατασκευάζεται κυρίως από αλεσμένα λευκά τσόφια αυγών. Άρα, τα τσόφια σας από τα αυγά, όταν τα σπάτε, εγώ έχω ένα ολόκληρο τέτοιο μέσα εκεί. Εδώ πίσω στον αεροχήτη, έχω ένα τέτοιο έχω εδώ πέρα. Η κασκαρίλα είναι μια ιερή προστατευτική σκόνη που παρασκευάζεται κυρίως από αλεσμένα λευκά τσόφια αυγών. Μπράβο, μπράβο. Χρησιμοποιείται ευρέως σε αφροκαραϊβικές και λατινοαμερικάνικες πνευματικές παραδόσεις. Θεωρείται ότι η κασκαρίλα είναι το ιερό λευκό προστατευτικό. Εμένα λέει δεν πρέπει να βγάλω. Λοιπόν, η κασκαρίλα θεωρείται από πολλούς μια από τις πιο ισχυρότερες μορφές πνευματικής προστασίας στις αφροκαραϊβικές παραδόσεις. Το λευκό χρώμα συμβολίζει αγνότητα, θεϊκό φως, πνευματική ασπίδα, προστασία από κατώτερες ενέργειες. Μπράβο ρε Κωνσταντίνα. Θα σου πω και άλλο ένα τώρα. Άλλο ένα που μπορείς να βάλεις μαζί με το κόκκινο τούβλο, από σκόνη από κόκκινο τούβλο μαζί με την κασκαρίλα σου και το αλάτι σου. Άλλο ένα. Ναι. Ό,τι πρέπει Βίκη μου και για τα λουλούδια μας. Ναι. Πάμε τώρα. Λοιπόν, γιατί χρησιμοποιούνται τα τσόκο. Εγώ θεωρείται από την αρχαιότητα σύμβολο ζωής, γέννησης, αναγέννησης, δημιουργίας. Χωρίς το αυγό δεν θα είχαμε τίποτα. Δεν θα υπήρχαμε. Το αυγό έκανε την κότα, να το ξέρετε. Όχι η κότα, το αυγό. Περίμενε user, περίμενα για να δώσουμε λίγο με αυτό και μετά γιατί μπερδεύεται ο κόσμος. Στην αρχαία Ελλάδα το αυγό συνδεόταν με τη γέννηση του σώματος σε ορφικές παραδόσεις. Σε πολλούς πολιτισμούς θεωρείται προστατευτικό αντικείμενο. Η χρήση της κασκαρίλα. Σχεδιάζεται μια λευκή γραμμή αφού το αλέσετε. Εγώ το αλέθω, κανονικά πρέπει να το αλέσεις με το mortar με το κουδί. Επειδή εμείς είμαστε πιο σύγχρονες, δεν ξέρω με τα κουδιά παιδί μου, το βάζουμε μέσα στο mixer, στο blender, στο multi.
Ναι, η γιαγιά σας έβαζε. Άκουσε Ελένη μου γιατί. Σας το βάζε γουδοχέρι. Μπράβο ρε κορίτσια, στο γουδοχέρι και αγόρια. Λοιπόν, στο γουδοχέρι. Η παλιά παραδοσιακά έτσι πρέπει να το κάνεις. Αλλά εμείς επειδή δεν έχουμε καιρό να κάτσουμε να χτυπάμε το γουδοχέρι, το βάζουμε στο μούλτι και γίνεται σκόνη. Λοιπόν, modern. Λοιπόν, στο έβαζα στο φαγητό σου, ξέρεις γιατί Σελήνη μου. Και για προστασία, αλλά για τα κόκαλά σου. Έχει ασβέστη το τσόφλι. Το περισσότερο ασβέστη το έχει το τσόφλι. Για να κάνετε γερά κόκαλα. Οι παλιές ξέραν τι κάνανε. Ασβέστη. Λοιπόν, η χρήση της κασκαρίλας και πηγή πρωτεΐνης, ναι. Σχεδιάζετε μια λευκή γραμμή μπροστά από την πόρτα σας. Γύρω από το άτομο κατά τη διαρκεία των τελετουργιών, των εξορκισμών, τέτοια πράγματα που κάνουν εκεί στην IT, στην Καραϊβική. Μικρή ποσότητα γύρω από το κρεβάτι ή κάτω από το κρεβάτι για να σε προστατεύει από οτιδήποτε στον ύπνο. Οτιδήποτε αρνητικό, ακόμα και τη μόρα. Ορισμένοι ερευνητές παραφυσικών φαινομένων την τοποθετούν στις 4 γωνίες ενός χώρου πριν την έρευνα, για να μην τη φάνε από οτιδήποτε έρχεται. Χρησιμοποιείται ως στοιχείο καθαριότητας και σεβασμού στο βωμό των προγόνων, γιατί οι λαοί όπως είναι οι αφρικάνικοι λαοί, όπως είναι της Καραϊβικής και της Αιτής, έχουν τους βωμούς με τους προγόνους τους από φωτογραφίες, κεριά κτλ. Θα το έχετε δει αυτό. Η κασκαρίλα χρησιμοποιείται ιδιαίτερα στη Σανταρία και σε άλλες αφροκαραϊβικές παραδόσεις, όπου το λευκό χρώμα των αυγών συμβολίζει την αγνότητα, την προστασία και το θεϊκό φως. Τα αυγά αποτελούν διαχρονικά σύμβολα ζωής, αναγέννησης και προστασίας σε πολλούς πολιτισμούς. Λοιπόν, πνευματικές και μαγικές χρήσεις της κασκαρίλας και του αυγού. Δημιουργία πνευματικού φράγμα. Πάμε, κατευθείαν, το βάζεις στην πόρτα σου, στα παράθυρά σου, στην πίσω πόρτα, στην μπρος πόρτα, έχει κάνει τοίχο, έχει κάνει φράγμα. Χρησιμοποιείται για ενεργειακή θωράκιση. Καθαρίζεται λειτουργικούς χώρους. Χρησιμοποιείται σε προγονικούς βωμούς. Τοποθετείται σε πόρτες και παράθυρα. Προστατεύει την κατοικία. Κάνει καθαρισμό. Αποτροπή αρνητικών επηρεών. Προστασία, εργασία με προγόνους. Δημιουργία ιερού κύκλου. Χρησιμοποιείται για χάριξη προστατευτικών κύκλων. Ευλογίες. Χρησιμοποιείται για την ευλογία ανθρώπων και αντικειμένων. Πώς να το φτιάξετε. Λευκά τσόφλια αυγών. Πλένετε καλά τα τσόφλια, αφαιρείτε την εσωτερική μεμβράνη, αφήστε τα να στεγνώσουν πλήρως, ψήστε τα ελαφρά για αποστήρωση, αλέστε τα μέχρι να γίνουν πολύ λεπτή σκόνη. Εγώ δεν τα ψήνω, εγώ τι κάνω. Τα πλένω καλά, αφαιρώ την μεμβράνη, τα αφήνω να στεγνώσουν και τα βγάζω στον ήλιο. Τι πιο καλύτερο από την ενέργεια του ήλιου να πάρει. Και το καλέθα και το κάνω πολύ λεπτή σκόνη. Και το φυλάς σε αεροστεγές δοχείο. Βέβαια, όταν ανοίγεις αυτό το δοχείο, βρωμάει. Η πρωτεΐνη, το ασβέστιο μυρίζει έντονα. Λοιπόν, γεια σου ρε κοπαλίδι. Κάτσε να δω αν έχω χάσει κανένα... Μπράβο ρε Κωνσταντίνα. Ό,τι πιο καλύτερο αυγό. Ό,τι πιο καλύτερο. Από χελιδόνι. Ό,τι πιο ιερό. Πού να τον βρεις τον ήλιο εκεί. Ρεσέβη, κάπου θα βρεις έναν ήλιο. Κοίτα, θα σου πω Λένια. Γεια σου ρε Γιώργο. Όχι Διονυσία μου, όχι μωρό μου, δεν άργησες. Λοιπόν, άκου να σου πω. Κανονικά θέλει τα άσπρα, γιατί έχει να κάνει με το purity, με την αγνότητα. Εγώ χρησιμοποιώ όλα. Όλα. Γεια σου ρε love wolves. Όλα. Εγώ βάζω όλα τα αυγά. Όλα. Και άσπρα και καφέ και ανοιχτά καφέ. Το αυγό είναι αυγό. Για μένα. Κανονικά θέλει το άσπρο, άμα θες να το κάνεις pure. Αλλά δεν παίζει ρόλο. Λοιπόν, να ρωτήσεις Νίκο μου, να ρωτήσεις.
Νίκ, ρώτα, πες μου. Σ' ακούω, σ' ακούω. Όχι, οτιδήποτε αυγό. Και από ορτίκι, και από κότα, και από πάπια, και από οπουδήποτε πουλάκια. Λοιπόν, δεν μας πειράζει από που είναι, να είναι αυγό. Ναι, το είδα το live του Νίκ, εκεί ήμουνα ρε. Αφού με πήρε η κακομοίρα η Σοφία, μου λέει, έλα τώρα στο live, σε θέλουνε. Έτρεξα. Απορία, περίμενε λίγο μωρό μου. Αν βάλουμε σε μικρό βαζάκι μινιατούρα και το βάλουμε στη τσάντα του παιδιού, το προστατεύει αν είναι μαζί του. Πάντα. Πάντα, Κωνσταντίνα μου. Και σουρφοκάμιλο. Και από χελιδόνι. Οτιδήποτε. Για προστασία. Λοιπόν, τρόποι χρήσης. Άκου τώρα. Σχεδιάζεται προστατευτικά σύμβολα. Τοποθετείται σε γραμμές εισόδου για την απόλυτη προστασία του σπιτιού μας. Έτσι είναι. Για προστασία, αποτροπή αρνητικών επηρεών, καθαρισμός, εργασία με τους προγόνους μας, προστασία της κατοικίας μας, ευλογίες. Είναι για τα πάντα η κασκαρίλα. Λοιπόν, εφαρμόστε, πασπαλίστε γύρω από το κρεβάτι, δημιουργεί προστατευτικούς κύκλους, εφαρμόστε μικρές κουκίδες στο μέτωπο στους καρπούς στα πέλματα κατά τη διάρκεια πνευματικής εργασίας. Εκτός από τη λευκή κασκαρίλα στα ποτσόφλια αυγών, σε ορισμένες λαϊκές και αφροκαραϊβικές παραδόσεις, Κωνσταντίνα δώσε βάση, χρησιμοποιείται και χρωματισμένες προσθετικές σκόνες ή συνδυασμοί με άλλες σκόνες για διαφορετικούς συμβολικούς σκοπούς. Το κόκκινο τούβλο που είπες, αλλά και η μπλε σκόνη, blue powder. Το λουλάκι το θυμάστε? Το λουλάκι που πλέναν οι παλιές τα ρούχα. Αζούρ λέγεται στα αγγλικά. Θα το βρεις στην Κύπρο. Ή άμα το παραγγείλεις, αζούρε. Αζούρ. A-Z-Z-U-R-E. Αζούρ. Είναι μπλε σκόνη. Η μπλε σκόνη ιδιαίτερη γνωστή στις παραδόσεις χούτου και λαϊκής μαγείας στον νότιο ΗΠΑ. Το μπλε χρώμα θεωρείται ότι αποθέτει κορκικό μάτι, προστατεύει από αρνητικές οντότητες, μπερδεύει ή απομακρύνει ανεπιθύμητες πνευματικές επιρροές, συνδυάζεται με την πνευματική γαλήνη και προστασία. Πασπάλισμα γύρω, το κάνεις ένα μίξ με την κασκαρίλα σου, το μπλε, και το πασπαλίζεις γύρω από το σπίτι, στα κατόφλια, σε προστατευτικά σακουλάκια mojo bags, αυτό που με ρώτησες για το μικρό δοχείο ή το mojo bag να το βάλεις μέσα στο παιδιού το σακίδιο για προστασία, γύρω από βωμούς και ιερούς χώρους. Σκόνη από κόκκινο τούβλο. Red brick dust, αυτό που είπες πριν. Η κόκκινη σκόνη από τούβλο είναι από τις πιο γνωστές προστατευτικές σκόνες στην παράδοση Χούντου. Η Χούντου, παιδιά, είναι θρησκεία. Έτσι. Χούντου, βούντου κτλ. Χρησιμοποιείται ιστορικά γύρω από τα σπίτια και εκκλησίες για να δημιουργείται ένα πνευματικό όριο προστασίας. Αν πας στην Αμερική, σε εκκλησίες που είναι gospel, πολλές εκκλησίες gospel, θα βρείτε ότι είναι βαμμένες μπλε άσπρες ή έχουν γύρω κασκαρίλα μαζί με μπλε και κόκκινο brick, κόκκινο τούβλο. Το κόκκινο χρώμα συνδέεται με δύναμη, ζωτική ενέργεια, προστασία, αποτροπή εχθρικών επιρροών. Πού το βάζεις? Προστασία εισόδου, ρίχνετε μια λεπτή γραμμή μπροστά από πόρτες, παράθυρα, πύλες. Δημιουργεί συμβολικά ένα φράγμα που οι αρνητικές επιρροές δεν μπορούν να διασχίσουν. Προστατεύει την κατοικία σου, που ασφαλίζεται περιμετρικά γύρω από το σπίτι σου. Συνδυασμός κασκαρίλα, μπλε σκόνης, κόκκινη σκόνης. Συνδυασμός κασκαρίλα, το αυγό τα τσόφλια που έχει γίνει σκόνη. Μπλε σκόνη το αζούρ και κόκκινη σκόνη τούβλου. Σε ορισμένους σύγχρονους πρακτικούς έχουν έρθει σκάσει 37 μηνύματα. Περιμένετε να τα διαβάσω. Ναι, είναι θάμνος. Ναι, αυτό που έγραψε Παναγιώτη είναι άλλο. Όντως τρομάξαμε, Διονυσία. Πάω κάτω. Λοιπόν. Αν μας τον οι γείτονες να τραβάμε Μάρκο, εγώ το έχω κάνει. Έχω πάει γύρω-γύρω και το έχω κάνει.
Το Viagra λέει το... Έχουμε αζούρ. Έχετε αζούρ. Μπράβο. Μπράβο ρε Μάρκο. Αζούρ. Έτσι λέγεται. Αζούρ. Βίκυ, δεν το ανοίγω στο YouTube γιατί το YouTube είναι... Έχω δύο YouTube. Έχω και το YouTube το Oracle Whispers και έχω και το Catherine Σορίλος. Απλά στο Catherine Σορίλος δεν έχω followers. Πρέπει να αρχίσω να το ενεργοποιώ και αυτό και να τα ανεβάζω εκεί. Ναι, στην Αμερική όντως βάφουν τα σπίτια τους μπλε για προστασία, pink. Ισχύει. Τι έβγαλε περιορισμό. Αφού το έχω βάλει για πάνω από 18 ρε φίλε. Ρε γάμο το κερατό τους. Ναι, το ξέρω, θα το κάνω, Βίκυ μου, θα το κάνω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Σε ορισμένους σύγχρονους πρακτικούς συνδυάζεται κασκαρίλα για αγνότητα, ευλογία, πνευματικό φως, μπλε σκόνη για απομάκρυνση κακού ματιού, ψυχική προστασία, αζού δηλαδή, κόκκινη σκόνη τούβλου για ισχυρό προστατευτικό όριο, φύλαξη κατοικίας. Έτσι δημιουργείται ένα τριπλό συμβολικό στρώμα, καθαρισμός, προστασία, φύλαξη. Λοιπόν, και σε ορισμένες παραδόσεις, όταν κατασκευάζεις την κασκαρίλα με τις προστατευτικές σκόνες, όπως κασκαρίνα με αζούρ ή σκόνη κόκκινου τούβλου, συχνά συνοδεύουν τη διαδικασία με προσευχές, ευχές ή δηλώσεις πρόθεσης. Δεν υπάρχει ένα καθολικό ή αυθεντικό μαγικό ξόρκι που χρησιμοποιείται από όλους. Οι λέξεις διαφέρουν ανάλογα με την παράδοση, τον πολιτισμό και τις προσωπικές πεποιθήσεις. Παραδείγματα που συναντιούνται σε διάφορες παραδόσεις είναι χριστιανικές λαϊκές παραδόσεις, το Πάτερ ημών, Ψαλμός 23 του Δαβίδ, Ψαλμός 91, προσευχές προς το Θεό ή τους αγγέλους για προστασία. Εσπιριτισμό και λαϊκές πνευματικές πρακτικές, προσευχές στους προγόνους, ευλογίες του χώρου, προσωπικές επικλήσεις προστασίας. Συχνά λέγονται δηλώσεις πρόθεσης όπως ευλογώ αυτή τη σκόνη για προστασία, καθαρισμό και φως, ήρθε να απομακρύνει κάθε αρνητική επιρροή και να διαφυλάσει αυτό το χώρο. Ή με γη, αέρα, φωτιά και νερό, αυτή η σκόνη ας γίνει ασπίδα προστασίας και ειρήνης. Στη Σανταρία και άλλες αφροκαραϊβικές παραδόσεις μπορεί να χρησιμοποιούνται παραδοσιακές προσευχές ή ύμνοι της συγκεκριμένης θρησκευτικής παράδοσης, οι οποίοι συνήθως μεταδίδονται μέσα από τη διδασκαλία της κοινότητας και όχι ως γενικά μαγικά λόγια. Η δύναμη αυτών των πρακτικών, σύμφωνα με όσους τις ακολουθούν, δεν βρίσκεται τόσο σε συγκεκριμένες λέξεις, όσο στην πρόθεση, την προσευχή, την πίστη και τον συμβολισμό που συνοδεύει την πράξη. Γι' αυτό και διαφορετικοί πολιτισμοί χρησιμοποιούν διαφορετικά λόγια, αλλά επιδιώκουν τον ίδιο σκοπό: προστασία, καθαρισμό και ευλογία. Παρόλο που το Witch Pot προέρχεται από την Ευρώπη, το Florida Water από πνευματιστικές παραδόσεις του 19ου αιώνα και η κασκαρίλα από αφροκαραϊβικές πρακτικές όλα εξυπηρετούν το ίδιο σκοπό: την προστασία, τον καθαρισμό και τη δημιουργία ενός ασφαλούς πνευματικού χώρου. Αυτό δείχνει ότι σε διαφορετικούς πολιτισμούς οι άνθρωποι ανέπτυξαν παρόμοια εργαλεία για να αντιμετωπίσουν τους ίδιους φόβους και τις ίδιες πνευματικές ανάγκες. Λοιπόν, από αζούρ, θυμάστε το λουκί που χρησιμοποιούσαν οι παλιές για να πλύνουν τα ρούχα, αυτή την μπλε σκόνη. Α, δεν είναι περιορισμός, είναι προειδοποίηση, πήγε τσάπα το τσιγάρο. Θα το κάνω, Βίκυ μου, θα ανοίξω το YouTube το δικό μου, θα έχω και πέμπτες. Οι σφραγίδες των Αρχαγγέλων βοηθάνε σε συνδυασμό με αυτά, αν τις ζωγραφίσεις. Ναι, μπορείς να φτιάξεις και δικά σου συγγήλια, Κωνσταντίνα μου. Μπορείς να φτιάξεις δικό σου ατομικό συγγήλιο. Θες να φτιάχνεις, μπορείς να φτιάξεις το δικό σου συγγήλιο. Τη δικιά σου υπογραφή, πραγματική και ενεργειακή υπογραφή. Αυτό είναι. Αυτό είναι το συγγήλιο. Κόβεται online. Το ξέρω, online. Λοιπόν. Ναι, άμα έχεις κάνει sigils, ναι.
Λοιπόν, περίμενε λίγο. Ωραία. Τώρα δεν πρέπει να κολλάει. Ή μου βγήκε το puzzle. Τις αναφορές είναι, δεν είναι τίποτα. Δεν πειράζει. Μπράβο ρε, μπλε, ίντικο ή ανίλ. Ανίλ, bluing powder ή αζούρ. Δεν έχει να κάνει με σκόνη σύγχυσης αυτό. Μην το μπερδεύεις. Είναι για προστασία. Πάμε τώρα. Όλοι πρέπει να ξέρετε τον καθαρισμό με αυγό, να το έχετε δει και στο TikTok. Δεν ξέρω αν είναι σε αυτό το προφίλ ή στο άλλο μου προφίλ, που κάνω live έναν καθαρισμό, αν υπάρχει, δεν θυμάμαι αν είναι σε αυτό το προφίλ ή σε άλλο προφίλ, ή στο Oracle Whispers, που κάνω live καθαρισμό με το αυγό και εξηγώ τις έννοιες. Λοιπόν, πάμε τώρα καθαρισμός με αυγό. Ο καθαρισμός με αυγό είναι από τις πιο γνωστές λαϊκές πνευματικές πρακτικές που συναντάμε στο Μεξικό, τη Λατινική Αμερική, την Ισπανία και σε διάφορες παραδόσεις λαϊκής θεραπευτικής. Το αυγό θεωρείται εδώ και χιλιάδες χρόνια σύμβολο ζωής, γονιμότητας, αναγέννησης και δημιουργίας. Σε πολλούς πολιτισμούς υπήρξε η πεποίθηση ότι το αυγό μπορούσε να απορροφήσει ανεπιθύμητες ή βαριές επιρροές από έναν άνθρωπο. Στις λαϊκές παραδόσεις της Λατινικής Αμερικής η πρακτική αυτή είναι γνωστή ως λίμπια, καθαρισμός. Πώς γίνεται ως λίμπια con huevo? Έτσι, πώς γίνεται παραδοσιακά? Χρησιμοποιείται συνήθως ένα φρέσκο αυγό, όχι μέσα από το ψυγείο, δηλαδή να είναι φρέσκο, να το έχετε έξω δηλαδή. Το άτομο που κάνει το καθαρισμό περνάει το αυγό γύρω από το σώμα, από το κεφάλι μέχρι τα πόδια, συχνά συνοδεύοντας τη διαδικασία με προσευχή ή θετική πρόθεση. Συνηθισμένες περιοχές: κορυφή κεφαλιού, μέτωπο, αυχένας, ώμη, στήθος, πλάτη, χέρια, πόδια. Δηλαδή το περνάς από πάνω, πατού, στα χέρια σου, στα δάχτυλά σου, κάτω από τις αμασχάλες, κάτω από το στήθος, γύρω από τα private parts, έτσι, στα μπουτια και κάτω από τις πατούσες. Δεν θα αφήσεις τίποτα. Στη σπονδυλική στήλη όλη. Η ιδέα είναι το αυγό λειτουργεί συμβολικά ως απορροφητής της ανεπιθύμητης ενέργειας. Τι κάνουμε το αυγό μετά? Μετά το καθαρισμό το αυγό σπάει μέσα σε ένα διαφανές ποτήρι με νερό. Παραδοσιακά ορισμένοι παρατηρούν τη μορφή του ασπραδιού, τις φυσαλίδες, τους σχηματισμούς μέσα στο νερό και προσπαθούν να δώσουν συμβολικές ερμηνείες. Γιατί χρησιμοποιείται το αυγό? Στις παραδόσεις αυτές πιστεύετε ότι το αυγό απορροφά βαριές ενέργειες, απομακρύνει το κακό μάτι, καθαρίζει την άβρα, φέρνει ισορροπία, αποκαθιστά την πνευματική αρμονία. Ανάλογα με την παράδοση, πετούν το περιεχόμενο στην τουαλέτα και τραβούν το καζανάκι, το θάβουν στη γη, το απορρίπτουν μακριά από το σπίτι. Αυτό συμβολίζει την απομάκρυνση όσων θεωρούν ότι απορροφήθηκαν κατά τη διαδικασία. Λοιπόν, σε πολλούς πολιτισμούς αντιπροσωπεύει τη γέννηση, είπαμε, την αναγέννηση, τη δημιουργία, την προστασία, τη δυνατότητα της μεταμόρφωσης. Στην ορφική παράδοση της αρχαίας Ελλάδας αναφέρεται το κοσμικό αυγό από το οποίο γεννήθηκε το σύμπαν. Σε πολλούς πολιτισμούς το αυγό θεωρήθηκε σύμβολο της ψυχής και του κύκλου της ζωής. Στις λαϊκές παραδόσεις πιστεύετε ότι οι άνθρωποι μπορούν να επηρεαστούν από ζήλια, φθόνο, κακό μάτι, έντονες συγκρούσεις, ψυχική εξάρτηση, βαριά συναισθήματα. Το αυγό χρησιμοποιείται συμβολικά ως σφουγγάρι που απορροφά αυτές τις επιρροές. Δεν θεωρείται ότι το αυγό καταστρέφει κάτι από μόνο του, λειτουργεί ως δοχείο μεταφοράς και απορρόφησης. Παραδοσιακά γίνεται καθαρισμός. Λοιπόν, κάτσε να απαντήσω εγώ εδώ πέρα. Ναι, καλά είδες, αλλά δεν είμαστε πλέον στράτομος στους Hunger Nights, έχουμε κάνει δικιά μας ομάδα.
Λοιπόν, πάμε τώρα. Παραδοσιακά γίνεται όταν κάποιος νιώθει έντονη κούραση, χωρίς προφανή λόγο, συνεχή ατυχία, αίσθηση βάρους, διαταραγμένο ύπνο, έντονη συναισθηματική φόρτιση, αίσθηση ότι κουβαλά ξένες ενέργειες. Σε πολλές παραδόσεις γίνεται επίσης μετά από καυγάδες, μετά από κηδείες, μετά από πνευματιστικές εργασίες, μετά από έρευνες σε στοιχειωμένους χώρους. Καταλαβαίνετε ότι όταν πάμε σε στοιχειωμένο χώρο, τι απορροφάμε εμείς οι ερευνητές. Βλέπετε τι έπαθε ο Νίκ χτες στην έρευνα. Άρα, όταν θέλετε να κάνετε έναν καθαρισμό με το αυγό, πολλοί ανάβουν ένα λευκό κερί, ένα λιβάνι, θύμιαμα και κάνουν spray Florida Water στο χώρο. Και άλλοι κάνουν και προσευχές. Όπως είπαμε πριν, το αυγό περνάει αργά σε όλα τα σημεία του σώματος, ακόμα και στην καρδιά, στην κοιλιά, στην πλάτη, δεν θα αφήσετε τίποτα. Σε ορισμένες παραδόσεις το αυγό κινείται κυκλικά δεξιόστροφα. Άλλοι ακολουθούν τη φορά από το κεφάλι προς τα πόδια για να τραβήξουν προς τα κάτω ό,τι θεωρείται ανεπιθύμητο. Πολλοί χρησιμοποιούν το Πάτερ ημών, το ψαλμό 23, το ψαλμό 91, αυθόρμητη προσωπική προσευχή. Η πρόθεση θεωρείται το σημαντικότερο στοιχείο της διαδικασίας. Η δικιά σου πρόθεση. Λοιπόν, αφού ολοκληρωθεί ο καθαρισμός, όπως είπαμε, το σπάς το αυγό σε ένα ποτήρι με νερό. Εδώ αρχίζει το κομμάτι που έχει περάσει περισσότερο στη λαϊκή παράδοση. Φυσαλίδες. Σύμφωνα με παραδοσιακές ερμηνείες, πολλές φυσαλίδες, δηλαδή το σπάς το αυγό, το ρίχνεις μες στο νερό, όχι μαζί με το τσόφλι, μόνο το αυγό με το ασπράδι. Πολλές φυσαλίδες θεωρούνται ένδοξη ότι το αυγό τράβηξε πολλή αρνητικότητα. Φυσαλίδες γύρω από τον κρόκο συνδέονται συμβολικά με προστασία. Ίνες. Οι αραχνοήφαντες ίνες, έτσι, οι στήλες, σαν καρφιά. Όταν το ασπράδιο σχηματίζει ίνες προς τα πάνω, ορισμένοι το ερμηνεύουν ως φθόνο, ζήλια, ενεργειακά δεσίματα. Θολό νερό. Συμβολικά ερμηνεύεται ως συναισθηματική σύγχυση, συσσωρευμένη ένταση, βαριά ψυχολογική κατάσταση, μαύρη μαγεία, κατάρες, ό,τι αρνητικό που μπορείτε να σκεφτείτε. Όταν το αυγό είναι όμως καθαρό, πολλοί θεωρούν ότι δείχνει ισορροπημένη κατάσταση. Ο καθαρισμός με αυγό δεν ανήκει αποκλειστικά στη μαγεία ή στη μία μόνο παράδοση. Η χρήση του αυγού ως σύμβολο ζωής, προστασίας και αναγέννησης εμφανίζεται σε πολλούς πολιτισμούς από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα. Γι' αυτό το αυγό παραμένει ένα από τα πιο αναγνώρισα αντικείμενα σε λαϊκές πρακτικές καθαρισμού και προστασίας σε ολόκληρο τον κόσμο. Αυτά, αγάπες μου. Έχετε 45 λεπτά να κάνετε ερωτήσεις. Ορίστε. Λοιπόν, ό,τι απορίες, εδώ είμαστε. Έλα, Βίκη μου. Πες μου. Γεια σου, Όλγα μου. Τελείωσε, ρε Φίνιξ. Δεν βαρέθηκες να μ' ακούς? Το αυγό πόση ώρα? Όχι, αγάπη μου, δεν χρειάζεται ώρα. Το περνάς σιγά σιγά γύρω από τα αυτιά σου, από το πρόσωπό σου, τη μύτη σου, το λαιμό, το σβέρκο. Έτσι. Ένα δεκάλεπτο μέχρι να το περάσεις από όλο σου το σώμα. Μην το κάνεις βιαστικά, άρα τελειώνω. Σιγά σιγά. Λοιπόν, ναι, Όλγα μου, μπορείς να το κάνεις και βράδυ. Εγώ όταν παίρνω το αυγό, μπορώ να ανάψω ένα άσπρο κεράκι. Όλγα μου, μπορείς να ανάψεις ένα άσπρο κεράκι. Ρεσό. Μπορείς να βάλεις και θύμιαμα, λιβάνι. Λοιπόν, αφού το κάνεις όλο αυτό και καθαριστείς με το αυγό και διαβάσεις τα αποτελέσματα, εγώ τι κάνω προσωπικά, όταν κάνω τέτοιο καθαρισμό με αυγό, δεν το πετάω κατευθείαν στην τουαλέτα. Θα βάλω μάσα, μαύρο πιπέρι. Θα βάλω καυτερό πιπέρι. Θα βάλω πάπρικα. Θα βάλω παπαρουνόσπορους. Μπούκοβο. Μπράβο ρε Κωνσταντίνα. Σ' αγαπώ. Μπούκοβο. Καλησπέρα Γιάννα.
βούκοβο, μαύρο πιπέρι, καυτερό πιπέρι, καυτερή πάπρικα, ταμπάσκο, ό,τι καυτερό, ό,τι καυτερό. Δεν το τρώω ρε user, δεν το τρώω. Και αφού το βάλω όλα τα καυτερά μέσα, το παπουρονόσπορους που είναι το πολύ έτσι προστασίας, ξέρεις εσύ Κωνσταντίνα τι λέω, τότε το ρίχνω στην τουαλέτα και φεύγει. Και από το ποτήρι, από το βαζάκι που χρησιμοποιείς, γιατί δεν το βάλεις τώρα σε ένα ποτήρι που πίνεις νερό, γιατί άμα το βάλεις σε ένα ποτήρι δικό σου, προσωπικό, του σπιτιού σου και πίνεις νερό από αυτό και βάλεις μέσα το αυγό με όλα αυτά μέσα και το κλείνεις, έχει μείνει το ανεργειακό αποτύπωμα. Άρα δεν χρησιμοποιούμε ποτήρια, πιάτα που τρώμε μέσα στο σπίτι μας, ένα βαζάκι που είναι μόνο για αυτό το λόγο. Έφαλε ξιά του. Κλαίω. Ναι, και ξύδι. Ναι, εξήγησε το όμως ότι είναι kitchen magic αυτό. Και ξύδι και αλάτι. Ναι, γιατί είναι kitchen magic. Είναι γυναικής. Η μαγεία που έχει να κάνει και καλά με την κουζίνα. Τσελεμεντές. Γιατί το γρημόρια τι είναι, τσελεμεντέδες. Ναι, δεν τα πετάς στην τουαλέτα. Τα μαλλιά μας, Κωνσταντίνα, είναι οι κεραίες μας. Λαμβάνουν τα μηνύματα. Αυτά που πέφτουνε, γιατί και εγώ πολλές φορές με το που θα χτενιστώ εγώ, θα χτενιστούν οι κόρες μου, ο άντρας μου, μένουν τα μαλλιά. Τα παίρνω έτσι και τα πετάω στην τουαλέτα. Λάθος, πρέπει να τα καίες. Πολύ σωστά. Καλά κάνεις. Καλά κάνεις. Love, πολύ καλά κάνεις. Μην το και να το πετάς μέσα, ό,τι έχει απορροφήσει, να το πετάξεις μέσα στη τουαλέτα ή μακριά από το σπίτι σου. Την άλλη εβδομάδα έχει... Αχ, πες το πάλι. Τι είπε η Κωνσταντίνα και της είπα, μου έδωσε καλή ιδέα. Moon water. Moon water. Φεγγαρό νερό, παιδιά, να το γράψω κάτω. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Αχ, όλα τα moon water. Άρε Κωνσταντίνα, άρε Κωνσταντίνα. Μπράβο. Κάτσε να τα γράψω εγώ κάτω αυτά. Στα κοιτάκια. Τέλεια. Thank you. Κόλλησε, τι κόλλησε. Λοιπόν. Εύα μου έχασες όλη την εκπομπή, αλλά θα το ανεβάσω. Σελήνη μου, παιδιά δεν έχω θέμα για αύριο. Μη γελάτε, δεν έχω θέμα για αύριο. Δεν έχω. Κενό. Δεν έχω θέμα για αύριο. Πώς κάνουμε το moon water. Α, να περιμένεις κύρα Φίνιξ. Την άλλη εβδομάδα. Γι' αυτό έχουμε πρόβλημα μετά από 20 του Βυζαντίου. Ο πήγανος αυτόν έχεις και εξαιρένεται είναι ότι έχει απορροφήσει όλη την άσχημη ενέργεια. Φαντάσου, love, άκου να σου πω κάτι. Όταν παντρευόμασταν με το Στέλιο, πόσο πήγανους είχαμε στο μπαλκόνι, Στέλιο, 7 ή 5. Τι απήγανους. Απήγανους, αγάπη μου, θυμάσαι το παντρευόμασταν πόσο. Πόσους θυμάμαι, πολλούς πάντως. Είχαμε 7 ή 5 ή 7 πήγανους στο μπαλκόνι. Ξεραθήκανε όλοι, μέχρι και κάποιες πράσινες βγάλανε. Δηλαδή τέτοια γλωσσοφαγία φάγαμε μέχρι να παντρευτούμε.
Γιατί τώρα τι έχω. Και τώρα έχουμε γλωσσοφαγιά, αλλά δεν πειράζει, δεν γαμιέται. Λοιπόν, λοιπόν, Βίκη μου, πολύ ωραία η ερώτησή σου, πολύ καλή τοποθέτηση. Όταν τελειώσεις το αυγό και το πράξεις και τελειώσεις αυτό, μπορείς να πας να κάνεις ένα μπάνιο και να βάλεις σε ένα να βράσεις δεντρολίβανο, να πάρεις το ζουμί από το δεντρολίβανο, το υγρό, το νερό που έχεις βράσει, να σουρώσεις δηλαδή το δεντρολίβανο, δεντρολίβανο και λεβάντα. Έτσι. Να βράσεις δεντρολίβανο και λεβάντα, να πάρεις το νερό, να βάλεις μέσα αλάτι, να τα ανακατέψεις όλα μαζί, να πας να κάνεις και την ώρα που είσαι μες στο μπάνιο, το ρίχνεις όλο σου το σώμα να πάει παντού από την κορφή μέχρι τα νύχια και κάνεις και το μπάνιο σου. Ανοίχτε εσείς, λέει, θα βρούμε θέμα. Να κάνουμε το δεκάθεο τη Θεά Άρτεμη και την Εκάτη. Μάλιστα. Ωραία. Unlived unalived scientists. Τι είναι αυτό, μωρή? Κοίτα, το δεκάθεο τη Θεά Άρτεμη και την Εκάτη θα τα κάνω σε τέτοιες εκπομπές, Σελήνη μου, που είναι πιο αποκρυφιστικό. Και για τα φυτά που κάνουν να έχουμε, λοιπόν, αυτά, επειδή με το Στέλιο κάνουμε πιο πολύ θεματικές, αυτά εδώ που μου δίνετε σαν ιδέες, το Moon Water, τους θεούς, Εκάτη, Άρτεμις, την τρίσταρ, την τριφασική, ναι, οκ, three-faced. Λοιπόν, Εκάτη, Άρτεμις, Δήμητρα. Θα τα κάνουμε στην εκπομπή τη δικιά μου που κάνω. Και τα φυτά. Λοιπόν, αυτά θα είναι στις δικές μου εκπομπές. Το Moon Water, Θεές, Εκάτη, Άρτεμις, Δήμητρα, 12 θεούς του Ολύμπου, τις μαγικές ιδιότητες του κάθε θεού, τις μαγικές μέρες, τις πλανητικές ώρες, θα τα πούμε όλα αυτά. Και τα φυτά, τι είπε για τα φυτά, φυτά στα σπίτια. Ωραία, τα γράφω κάτω. Λοιπόν, προτείνω θέμα πώς να κάνουμε καθαρισμούς σε εμάς με κεριά και βότανα. Ωραία. Μου δίνετε θέματα τώρα για κάθε Πέμπτη. Σας έχω υλικό. Να δω τι θα σας διδάξω μετά. Τώρα είναι επίσημη γλωσσοφακιά. Εύα μου, μ' αρέσει. Το έχω. Στέλιο, το είδες τι έγραψε η Εύα? Όχι. Λοιπόν, σου έχω θέμα για αύριο. Για πες. Unalived scientists, αυτούς που κάνουν έρευνα για την αντιβαρύτητα, τους επιστήμονες. Οκ, εντάξει. Ωραία, μπορούμε να το κοιτάξουμε, να το ψάξουμε. Λοιπόν, ωραία. Όπως έχω δύο TikTok εδώ, έχω το Oracle Whispers, που κάνουμε τις έρευνες και κάνουμε τα θεματικά με το Στέλιο. Έχω και το Κάθριν Σορίλος. Το Κάθριν Σορίλος είναι πιο πολύ για αυτά τα πράγματα. Για τα βότανα, για τα αποκρυφιστικά, για τα πιο νταρκύλα, τα πιο έτσι, τα πιο απόκρυφα. Όχι νταρκύλα, τα πιο απόκρυφα, να το πάρουμε έτσι. Το Oracle Whispers είναι για το ερευνητικό κομμάτι και είναι για το θεματικό κομμάτι. Λοιπόν, έχω και στο YouTube έχω το Oracle Whispers, αλλά έχω και το main που είναι το Κάθριν Σορίλος, το οποίο δεν έχω ακόλουθους εκεί στο YouTube, σε αυτό το κανάλι. Μάλλον θα το ενεργοποιήσω και αυτό, το Κάθριν Σορίλος, και θα κάνω εκεί
τις Πέμπτες. Δηλαδή θα κάνω και εδώ Πέμπτη στο TikTok στο Κάθριν Σόριλος και στο YouTube του Κάθριν Σόριλος. Αλλά για να κάνω εκεί πρέπει να έχω τουλάχιστον δεν ξέρω πόσους ακόλουθους. Θα το δω πώς θα το κάνω και εκεί. Αλλά προσωρινά για τώρα, αυτά εδώ τα βίντεο που κάνω στο TikTok θα ανεβαίνουν στο Oracle Whispers. Και θα το βρίσκετε στο playlist στο Oracle Whispers που λέγεται Πέρα από το ορατό. Σε αυτό το playlist θα το βρίσκετε. Και θα έχει αυτά εδώ τα βίντεο που είναι στο TikTok. Να δω πώς μπορώ να το ενεργοποιήσω το άλλο το YouTube, το Κάθριν Σόριλος, να κάνω και από εκεί εκπομπή. Πώς κάνουμε κάθε Παρασκευή με το Στέλιο που κάνουμε TikTok, Oracle Whispers, YouTube, Oracle Whispers. Κάθε Πέμπτη να κάνω Κάθριν Σόριλος TikTok, Κάθριν Σόριλος YouTube. Να δω πώς θα το κάνω τώρα αυτό. Και προστασία από γλωσσοφαγές. Και sigils, σωστά. Πώς να φτιάχνουμε τα δικά μας sigils. Στέλιο το έχω κάνει για πάνω από 18. Δεν έχει σημασία, Κατερίνα, στο διαβάζει. Εντάξει. Και σε κολλάει. Ναι. Οι εκπομπές για τώρα προσωρινά, πελάνη μου, οι εκπομπές που κάνω εδώ θα ανεβαίνουν στο YouTube, στο Oracle Whispers μέχρι να φτιάξω και το άλλο κανάλι στο YouTube. Ωραία. Unilive, okay. Τώρα δεν ξέρω ποιοι ασχολούνται με αυτά. Βγήκε ένα νέο παιχνίδι. Οκ. Στο YouTube είναι είναι το Κάθριν Σόριλος. Όπως είναι εδώ πέρα, είναι και το YouTube. Ωραία, πού να το βάλω. Στέλιο, γράψε το... Μπορείς να μπεις στο YouTube το... Περίμενε. Κάτσε να το στείλω στο Στέλιο 2 λεπτάκια. Ωραία. Κάτσε να στείλω το link από το YouTube κανάλι, το Κάθριν Σόριλος. Να το στείλω στο Στέλιο να σας το στείλει μέσα. Δεν το έχω κάνει ούτε κάστρο, δεν έχω ασχοληθεί καν με αυτό το κανάλι. Καν. Το YouTube θες. Ναι, το Κάθριν Σόριλος όμως. Κάτσε στο στέλνω ματάκια μου. Να στο δω, ψάξω. Θα πρέπει να το φτιάξω και να το κάνω έτσι. Όχι το Κάθριν Oracle Whisper. Όχι το Κάθριν, είναι Κάθριν Σόριλος. Το βρίσκεις? Κάτσε, Όχι. δεν το βρίσκεις, περίμενε. Κάτσε. Πού να σου στείλω τώρα, στο Viber σου στέλνω.
Κάτσε να σου στείλω ρε παιδιά μου. Στο στείλω στο Viber. Δεν είναι καν, δεν το έχω ενεργοποιήσει καν. Υπάρχει, είναι το main κανάλι, γιατί κάτω από αυτό το κανάλι Nick είναι το Oracle Whispers. Κατάλαβες? Θα πρέπει να κάτσω να ασχοληθώ να το φτιάξω. Τι λέει το κατάφερε. Το κατάφερες? Και αύριο θα κάτσω να το φτιάξω. Ναι. Σαν Μανουέλα μου, σαν Κάθριν Σορίλος, έχω δύο κανάλια. Έχω στο YouTube και στο TikTok, Μανουέλα μου, έχω δύο κανάλια. Έχω το Κάθριν Σορίλος που βλέπεις εδώ και υπάρχει και το Κάθριν Σορίλος στο YouTube, το οποίο δεν είναι ενεργό, δεν υπάρχει, είναι εκεί, απλά κάθεται μόνο του. Έχω το Oracle Whispers, το κανάλι μου στο YouTube και το Oracle Whispers στο TikTok. Πελάνη, ναι, είμαι υδροχόος με οροσκόπο δίδυμο. Αν πατήσετε πάνω εκεί σας το βγάζει. Αν πατήσετε αυτό το link. Φιλάκια Παναγιώτη μου. Ο Στέλιος δεν σας το βγάζει, Αν το κάνετε copy. Α, το βρήκες. Εντάξει. Λοιπόν, θα κάτσω αύριο, Κωνσταντίνα μου, να στρωθώ, να φτιάξω το κανάλι και αυτό το Κάθριν Σορίλος. Είπα δεν θα ασχοληθώ και με άλλο κανάλι. Τι να σας κάνω. Ναι, μου βγάζει ένα C1B, δεν ξέρω τι είναι αυτό, πρέπει να το φτιάξω και αυτό. Πρέπει να το αλλάξω και αυτό. Όλα πρέπει να τα αλλάξω. Αύριο θα κάτσω να ασχοληθώ με το κανάλι. Για να ανεβαίνουν εκεί τα πράγματα. Για να μην μπερδεύονται ούτε τα TikTok, ούτε τα κανάλια έτσι. Να είναι μόνο καθαρά γι' αυτό. Κάνει ζεστή, μου φαίνεται. Έχω σκάσει. Δεν θα περάσουμε καλά από το καλοκαίρι. Εγώ το βλέπω. Τζάκλεν Χάιν. Σιγώς λέμε Παρθένο. Το Φλόριντα σε γέμιση. Πάντα σε γέμιση, γιατί είναι για καλό. Καλησπέρα Βασιλική μου. Δεν θα τα πάμε καλά αυτό το καλοκαίρι. Κάνει πολύ ζέστη. Ωραία. Απλά για τώρα, καλά στη TS. Φτιάξει... θα τα δεις Florida Water, θα τα δεις... Γιατί μπλοκάρεις τον κόσμο, ρε Στέλιο, τι έγινε? Οκ. Δεν τους προλαβαίνω, τους μπλοκάρει.
Κολλάει, το ξέρω ότι κολλάει, παιδιά. Ναι, κολλάει και δεν ξέρω γιατί. Εντάξει, από τις αναφορές είναι, από όλα αυτά. Ναι, τρώω αναφορές. Δεν πειράζει. Καλημέρα, μαράκι μου, καλημέρα. Έχω τσόφια εδώ με αυγά, να τους τα στείλω. Πού είναι το κορίτσι, ξεματιάζει πάλι. Μπα, δεν είναι για το ηλεκτρονικό, γιατί το έχω βάλει πάνω από 18. Το έχω βάλει για πάνω από 18. Δεν είναι γι' αυτό, είναι από αναφορές. Μ' αγαπάει πολύ ο κόσμος, καταλαβες. Αχ, Παναγίτσα μου, δεν πειράζει. Ούτως αλλιώς θα κλείσουμε σε λίγο. Και αύριο πρέπει να κάτσω, να φτιάξω και το κανάλι που με έχετε βάλει να φτιάξω τώρα. Εσείς φταίτε για όλα, να το ξέρετε, εσείς. Ναι, ενεργοποίηση 23,91, ψαλμός του Δαβίδη 23,91. Λοιπόν, θα φτιάξω το κανάλι γιατί με φάγατε στο YouTube. Εσείς, εσύ, εκεί. Η Κωνσταντίνα φταίει για όλα. Όλα η Κωνσταντίνα. Λοιπόν. Και τι άλλο. Ναι, θα κάνω αύριο. Θεματικό με το Στέλιο. Στο Oracle Whispers. Θα κάνω στο Oracle Whispers κανάλι στο TikTok. Η Κωνσταντίνα, εγώ λέει την πλήρωσα πάλι. Λοιπόν, θα κάνουμε αύριο θεματικό με το Στέλιο στο TikTok και στο YouTube, στο Oracle Whispers. Έτσι. Λοιπόν, ώρα. 10 η ώρα, Μάρκο μου, και στο TikTok και στο YouTube, αλλά στα άλλα κανάλια, στο Oracle Whispers. Μην μπερδεύεστε. Γιατί μπερδεύεται ο κόσμος και με ρωτάνε πού, σε ποιο. Η έρευνα ήταν φανταστική. Λοιπόν, πήγαμε και για έρευνα πάλι. Στο ίδιο σημείο και πήγαμε με τις πιτσιρίκες μου. Γιατί από εδώ και πέρα θα έρχονται και οι πιτσιρίκες μου, οι πιτσιρίκες μας, δεν είναι μόνο δικές μου, είναι και του Στέλιου, θα έρχονται στις έρευνες μαζί μας. Η Oracle Whispers θα είναι τετράδα πια. Σε ευχαριστώ, μαράκι μου. Λοιπόν, πήγα ξανά στο Σαλέ, love. Πήγα στο Σαλέ. Λοιπόν, και πήρα τις μικρές. Αλλά ήταν λίγο έτσι, ένα μπάχαλο, γιατί ήταν η πρώτη φορά των κοριτσιών μετά από πάρα πολύ καιρό, γιατί έρευνες είχαν κάνει στην Αμερική οι μικρές. Και είχαν πάρα πολύ καιρό να κάνουν έρευνα και ήταν μέχρι να προσαρμοστούν, μέχρι να κάνουν, μέχρι να ράνουν. Μας την πέσανε και 3 παρέες από κάτι πιτσιρικάδες που θέλαν να μπουν μέσα, δηλαδή διακόψανε την έρευνα πάρα πολλές φορές. Έπρεπε να βγει ο Στέλιος έξω, να τους πει, ξέρετε, μη φωνάζετε, κάνουμε έρευνα κτλ. Οι μικρές, ναι, μεν συντονιστήκανε με το χώρο, αλλά δεν δουλεύανε, στη μία δεν δούλευε η ράβδη, όχι η ράβδη, το εγκρεμές. Και εκεί σε αυτό το χώρο το εγκρεμές και η ράβδη ήταν λίγο περίεργη. Μπράβο, σωστά. Λοιπόν, άρα αυτό το επεισόδιο δεν θα βγει, γιατί είναι λίγο έτσι. Έτσι το επεισόδιο.
Έχει τη Δανάη που λέει συνέχεια. Γιατί τις έχω βάλει. Ναι, να την καλοκαίρι όλοι. Έχει βάλει τα έστες. Δεν έκανε έστες, έκανε με Vox έκανε. Σαν έστες είναι. Και η μεγάλη έκανε το έστες. Και της έβγαινε συνέχεια το καλοκαίρι όλοι. Καλοκαίρι όλοι. Πρέπει να το πει 10 φορές το καλοκαίρι όλοι. Και να είμαι εγώ τώρα εδώ και να λέω. Τι να κόψω. Τι να κόψουμε από αυτό το μοντάζ. Θα σας πάρω για έρευνα, αγάπες μου, θα σας πάρω. Όχι, δεν πήγα στο Λόφο Λεβίδη με τις μικρές. Μάρκο μου, ρώτα με ό,τι θέλεις. Ναι, τα παιδιά πρέπει να συμφιλιώνονται με τα χαρίσματά τους. Τώρα που είπες πιτσιρίκι, ο εξάχρονός μου λέει πως τον παίρνει κάποιος τηλέφωνο και του λέει θα γίνει κάτι κακό και μας το είπε. Οκ, Κωνσταντίνα μου, στείλε μου μηνυματάκι να το συζητήσουμε λιγάκι αυτό. Αφού χτύπησε τα μάξια και είπε το ήξερα. Αρχίζει και βλέπει το παιδί πάρα πολύ. Ναι. Όταν πας σε ένα χώρο, είτε περνάς από εκεί και νιώθεις την παρουσία κάποιου, σαν να είμαι μόνος. Κάτσε γιατί με μπέρδεψες ρε Μάρκο. Όταν πας σε ένα χώρο, είτε περνάς από εκεί και νιώθεις την παρουσία κάποιου, σαν να είσαι μόνος. Με μπέρδεψες λιγάκι. Αχ, το μάτι μου. Ότι κάτι έχει εκεί, το νιώθεις. Α, ο Νίκ το κατάλαβε, ναι. Εγώ δεν κατάλαβα. Όταν είναι μόνος, νιώθει κάποιος όταν περνά από εκεί, δεν έχει κάποιον άλλον, είναι μόνος. Και... Α, οκ. Άρα περνάς από κάπου, είναι ένα ποτάμι συγκεκριμένα και νιώθεις ότι δεν είσαι μόνος. Οκ. Ωραία. Τι παρουσία τη νιώθεις. Τη νιώθεις εκδικητική, τη νιώθεις απειλητική, τη νιώθεις χαρούμενη, τη νιώθεις παιχνιδιάρικη, τη νιώθεις σαν να σε παρακολουθεί. Τι νιώθεις, για να σου πω και τι οντότητα μπορεί να είναι, έτσι. Αν είναι κάποια οντότητα ανθρώπινη, αν είναι νηρίδες που είναι οι νεράιδες των ποταμών, αν είναι κάποιο, ξέρεις, οντότητα της φύσης. Εντάξει, παιδιά, είναι όταν να νιώθουμε ότι πράγματα ή νιώθουμε ότι κάτι είναι και μας παρακολουθεί ή όταν περνάμε από κάπου δεν νιώθουμε μόνοι ή ακούμε ψιθύρους ή ακούμε κάποια σφυρίγματα. Είναι γιατί είναι όλες οι αισθήσεις μας ανοιχτές. Είμαστε σε alert, ειδικά όταν είμαστε μόνοι σε κάποιους χώρους. Είμαστε alert, όλες οι αισθήσεις είναι ανοιχτές. Τα μαλλιά μας γίνονται κεραίες, κατευθείαν. Ωραία, άρα σε παρακολουθήσει. Μπορεί σε αυτό το ρέμα, δηλαδή να έχουν γίνει, να έχει χαθεί κόσμος, να έχει πνιγεί. Μπορεί να είναι όμως και κάτι της φύσης. Βεβαίως. Σελήνη μου, ναι. Άμα διαβάζεις και τα βιβλία της Doreen Virtue, το λέει αυτό. Εισερχόμενοι άγγελοι, εισερχόμενοι νεράιδες. Τώρα ξεκόλλησε. Ωραία. Τώρα ξεκόλλησε. Παιδιά, sorry, τώρα ξεκόλλησε.
Τώρα ξεχώρισε. Έχω φάει πολλές, πρέπει να έχω φάει πολλές αναφορές. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Θα έλεγα κάτι τώρα, αλλά έχει χάρη. Είμαι καλός άνθρωπος. Είμαι πολύ καλός άνθρωπος. Ναι, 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 ναι. Ευχήσου εσύ γκουλ, γιατί άμα ευχηθώ εγώ... Λοιπόν, θα μου γυρίσει το μάτι και θα κάνω κανένα ξόρκι και δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει. Λοιπόν, δεν πειράζει. Κλείνουμε. Λοιπόν, κλείνουμε. Σας αγαπώ πάρα πολύ όλους. Αυτό θα κάνω. Αυτό. Θα κάνω κανένα ξόρκι, θα σου πω εγώ τι θα γίνει. Λοιπόν, σας αγαπώ, σας ευχαριστώ για την υποστήριξη. Σας λατρεύω. Στο Oracle Whispers TikTok και στο Oracle Whispers στο YouTube. Καλά.